Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Σας βρίσκουμε Τετάρτη παραδοσιακά στο περιβάλλον των διαλόγων διαδικτυακά. Είναι μαζί μου σήμερα 3 δημοσιογράφοι, γιατί το θέμα που θα μας απασχολήσει γύρω από όλη αυτή τη νέα συνθήκη που λέγαμε και την προηγούμενη φορά που βιώνουμε υπό το πλαίσιο του COVID-19 είναι η πανδημία στο επίκεντρο της δημοσιογραφίας, αλλά είναι, αν θέλετε, και η πανδημία στην ενημέρωση. Πριν να παρουσιάσω τους συνομιλητές σήμερα σε μια συζήτηση που νομίζω ότι θα έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, ακριβώς επειδή όλοι είμαστε κρεμασμένοι από πάρα πολλές πηγές ενημέρωσης όλο αυτό το διάστημα, ακριβώς επειδή αγνοούμε πάρα πολλά κομμάτια και πάρα πολλά σημεία όλων εκείνων τα οποία συμβαίνουν γύρω από τον κορονοϊό, αλλά και των συνεπειών που φέρνει όλη αυτή η νέα συνθήκη στις ζωές όλων μας. Και βεβαίως, όσο παραμένουμε κλεισμένοι στο σπίτι, όσοι είμαστε κλεισμένοι στο σπίτι και δεν είμαστε αναγκασμένοι να είμαστε εκεί έξω, τόσο περισσότερο προσπαθούμε να ενημερωθούμε, να μάθουμε το οτιδήποτε νεότερο βγαίνει, προκειμένου να μπορέσουμε να κατανοήσουμε αλλά και να προβλέψουμε τι έρχεται την επόμενη μέρα. Η οποία επόμενη μέρα μάλιστα είναι την ερχόμενη εβδομάδα, καθότι έχουμε και εδώ στην Ελλάδα τουλάχιστον την πρώτη φάση χαλάρωσης κάπως των περιοριστικών μέτρων. Θέλω να υπενθυμίσω τους τρόπους επικοινωνίας για όλους όσοι μας παρακολουθείτε είτε στο ελληνικό κανάλι είτε στο αγγλικό κανάλι. Εκπέμπουμε διεθνώς, πάντα έτσι κάνουμε ως διάλογοι. Είναι η 29η φορά που συναντιόμαστε από όταν ξεκινήσαμε και εκπέμπουμε διεθνώς, οπότε σας καλωσορίζουμε από όπου και αν μας παρακολουθείτε και περιμένουμε τα ερωτήματά σας. Μπορείτε να μας παρακολουθήσετε και μάλλον ήδη μας παρακολουθείτε από το site των διαλόγων dialogues.snf.org. Εκεί έχετε την επιλογή να μας ακούσετε είτε στα ελληνικά είτε στα αγγλικά. Βεβαίως εκπέμπουμε και από το επίσημο προφίλ του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος στο Facebook, SNF. Περιμένουμε τις ερωτήσεις σας είτε στην πλατφόρμα μας, τη γνωρίζετε καλά, snf.org /dialogues, είτε στα προφίλ μας, στα social media, SNF Dialogues στο Instagram, SNF Dialogues και στο Facebook, και να δώσω και το mail μας snfdialogues@snf.org. Είναι η Ιωάννα Σουφλέρη μαζί μας και ευχαριστούμε πάρα πολύ, Ιωάννα, που είσαι εδώ μαζί μας, διδάκτορ μοριακής βιολογίας και αρχισυντάκτρια του Βήμα Science, γιατί έχει σημασία να βάλουμε και αυτό τον άξονα στη σημερινή μας συζήτηση, ποια η αξία δηλαδή και η σημασία του εξειδικευμένου δημοσιογράφου. Ειδικά δε όταν ένα τόσο κοινό και μεγάλο θέμα όπως είναι ο COVID-19 είναι εξειδικευμένος, χρειάζεται εξειδικευμένη γνώση. Όλοι οι δημοσιογράφοι ακούμε τους ειδικούς. Το θέμα είναι, πριν πάμε να μεταδώσουμε ό,τι ακούμε, πρωτίστως εμείς να καταλαβαίνουμε αυτά που ακούμε, ώστε να μπορέσουμε στη συνέχεια και να τα μεταδώσουμε με όσο τον δυνατό πιο αξιόπιστο τρόπο και όχι απλά να τα μεταφέρουμε. Ο Τάσος Τέλογλου είναι μαζί μας. Τάσο, καλώς όρισες και σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για ακόμα μία φορά που σε έχουμε εδώ μαζί μας στους διαλόγους. Ο Τάσος, δημοσιογράφος με πάρα πολλές ερευνητικές δουλειές και θέματα τα οποία έχει αναζητήσει στο ιστορικό του και στην πορεία του, γνωστό σε όλους μας. Για ακόμα μία φορά όμως έχει ασχοληθεί πάρα πολύ και έχει ασχοληθεί επισταμμένα, ερευνητικά με όλη αυτή την ιστορία της πανδημίας. Έχεις περάσει, Τάσο, πάρα πολλές ώρες μέσα σε νοσοκομεία, έχεις βρεθεί με πάρα πολλούς ειδικούς για πάρα πολλές ώρες και, όπως μου έλεγες, θα δανειστώ μία φράση σου στις συνομιλίες και την προετοιμασία της σημερινής μας συζήτησης τις προηγούμενες ημέρες, και πολλές φορές έχεις ανατρέξει σε ειδικούς, γιατί όλοι μας αυτή την περίοδο γίναμε ειδικοί και σε κάτι άλλο, στο να παρακολουθούμε και διεθνείς μελέτες και διεθνείς έρευνες και διεθνείς οργανισμούς. Το θέμα είναι όμως να μπορούμε να έχουμε και εκεί, χωρίς να τους αμφισβητούμε απαραίτητα, αλλά να έχουμε ένα κριτήριο αξιολόγησης και κατανόησης των στοιχείων τα οποία διαβάζουν. Ναι, είναι έγκυροι, ναι, είναι έγκριτοι, προφανώς είναι αναγνωρισμένοι, αλλά χρειάζεται να κατανοήσουμε, ειδικά όταν ερευνούμε κάτι, τι είναι αυτό το οποίο έρχεται στα χέρια μας. Γιατί πολλές φορές δυστυχώς το βλέπουμε να γίνεται πρωτοσέλιδο ή πρώτο θέμα στα δελτία ειδήσεων. Είναι ο Θανάσης Τρομπούκης, επίσης συνάδελφος δημοσιογράφος. Καλώς όρισες, Θανάση, και σε ευχαριστούμε πολύ που είσαι μαζί μας. Project Manager του IMED Lab. Εδώ θα δούμε ποια είναι η σημασία των δεδομένων και
τα εξειδικευμένα δεδομένα, τα οποία πιθανώς κάποιοι, μεταξύ των οποίων και εγώ, να μην καταλαβαίνουμε ακριβώς ποια είναι η σημασία τους ως μεμονωμένα στοιχεία, αλλά όταν υπάρχει η λεγόμενη ανάλυση δεδομένων, έρχονται και προσθέτουν στο συνολικό χάρτη, στη συνολική εικόνα, ένα στοιχείο το οποίο μας βοηθάει να έχουμε μία όσο το δυνατόν πιο ολοκληρωμένη, αν θέλετε, εικόνα του τι γίνεται. Από ό,τι φαίνεται λείπει πολύ μεγάλο κομμάτι από την εικόνα γύρω από τον COVID-19. Το θέμα είναι ότι λείπει για πολλούς λόγους, μάλλον. Φυσικά, αυτό που παραδέχονται όλοι, επιστήμονες, δημοσιογράφοι, πολίτες, πολιτικοί, άλλη συζήτηση αυτή, είναι ότι πρόκειται για έναν άγνωστο ιό, για ένα άγνωστο είδος κορονοϊού, για την ακρίβεια, και εδώ ερχόμαστε η επιστημονική κοινότητα και η δημοσιογραφική κοινότητα να ερευνούν ταυτόχρονα το ίδιο θέμα. Δεν ξέρω αν είναι επικίνδυνο, είναι σίγουρα προκλητικό και σίγουρα χρήζει ιδιαίτερης προσοχής, ακριβώς επειδή αφορά τις ζωές όλων μας. Πριν ξεκινήσουμε τη συζήτησή μας, θέλω να παρακολουθήσουμε όλοι μαζί ένα βιντεάκι από τα social media. Το αλλιεύσαμε, εκεί όπου όλο αυτό το διάστημα όλοι βλέπουμε τι γίνεται, γιατί μέσα στις ειδήσεις, παράλληλα με τις καθημερινές ενημερώσεις, μας καθυλώνουν και όλα τα χιουμοριστικά ή τα σατιρικά, τα οποία βγαίνουν είτε από απλούς πολίτες είτε από YouTubers γύρω από τον COVID-19. Το θέμα είναι ότι βγαίνουν από την πραγματικότητα. Και κάποιες φορές, όταν σταματάμε να γελάμε, νομίζω μας κάνουν να προβληματιστούμε για την πραγματικότητα. Να το παρακολουθήσουμε και επιστρέφουμε. Yeah, I really don't understand why everybody isn't following the same rules right now. They're very clear, so let's take a minute and let's go over them again. First, you must not leave the house for any reason, unless of course you have a reason, and then you may leave the house. All stores are closed except those that are open, and all stores must close unless, of course, they need to stay open. This virus is deadly, but don't be afraid of it. It can only kill people who are vulnerable and also those who are not vulnerable. We should stay locked down until the virus stops infecting people. And it will only stop infecting people if enough of us get infected that we build immunity. So it is very important that we get infected and also do not get infected. You should not go to the doctor's office or the hospital unless you have to go there. Unless, of course, you are too sick to go there. This virus has no effect on children except for those children in which it affects. The virus remains active on different surfaces for 2 hours or 4 hours or 6 hours, but in most cases it's days and not hours, and it needs a damp environment or a cold environment that is warm and dry in the air, unless the air is plastic. Schools are closed, so you need to homeschool your children unless you can send them to school because you are not home. If you are at home, you can school your children using various portals and online classrooms unless you have poor internet, more than one child, only one computer, or you are working from home. Masks are useless at protecting you against the virus, but you still need to wear one because it can save lives. And in some cases, it may even be mandatory, but also maybe not. Λοιπόν, νομίζω μας θύμισε αρκετά, δεν ξέρω, προσωπικά μου θύμισε αρκετά την καθημερινότητά μου. Σε αυτά που ακούω ή σε αυτά που σκέφτομαι, τι πρέπει, τι δεν πρέπει να κάνω. Θέλω να σας ακούσω το πρώτο σας σχόλιο. Νομίζω είναι μια κυρία από τον Καναδά, αν δεν κάνω λάθος. Το είχα δει αυτό. Σωστά, το βίντεο, είναι η Άντλη Σταμπ. Πρέπει να πω ότι έχει 2,5 εκατομμύρια θεάσεις το συγκεκριμένο βίντεο και ονομάζεται τι θα έπρεπε όλοι πλέον να κάνουμε σωστά. Αλλά νομίζω ότι πολλές από αυτές τις αντιφάσεις που πραγματικά είναι αστείες και τις παρακολουθούμε και εμείς στην πολιτική που ακολουθείται για την καταπολέμηση της πανδημίας, έχουν σχέση με το τι μπορεί να γίνει τη συγκεκριμένη στιγμή που ανακοινώνεται κάποιο μέτρο. Δηλαδή, όταν δεν έχεις μάσκες, τι θα πεις? Φοράτε όλοι μάσκες. Όταν δεν έχεις τεστ, τι θα πεις? Κάντε όλοι τεστ. Άρα προσπαθείς να πεις αυτό που μπορείς να κάνεις. Και πάει λέγοντας. Εγώ θεωρώ δηλαδή ότι μια εξήγηση είναι αυτή. Είναι και εξελίξει θέμα ούτως ή άλλως. Οπότε είναι η γνώση που είχαμε πριν από 1 μήνα. Έχει αλλάξει ενδεχομένως σε μερικά πράγματα. Από την άλλη, όταν δεν έχεις μάσκες, δεν λες σίγουρα ότι δεν πρέπει να φορέσετε μάσκες. Είναι λίγο πιο περίπλοκο το θέμα. Πάντως, αυτό το βίντεο για μένα προσωπικά περιγράφει ακριβώς τον όρο infodemic, που είναι η υπερβολική διάχυση της πληροφορίας, η οποία μπερδεύει περισσότερο τον κόσμο παρά τους βοηθάει να βρουν λύσεις οι ίδιοι.
Πάντως θέλω να κάνω μια παρατήρηση. Οι μάσκες, για να μείνουμε στο συγκεκριμένο θέμα, επειδή πιάσαμε το συγκεκριμένο θέμα. Έχει απασχολήσει και πολύ. Είχε συσταθεί από τον ίδιο τον κύριο Τσιόδρα να μην φορούνται από το γενικό πληθυσμό. Παρ' όλα αυτά ο γενικός πληθυσμός φορούσε κατά κόρον. Άρα σημαίνει ότι ο γενικός πληθυσμός αποφάσισε κάτι δικό του. Τώρα, εδώ υπάρχει ένα ζήτημα. Φορούσε τις σωστές μάσκες? Πρώτον. Δηλαδή έβλεπες ορισμένες μάσκες στο σούπερ μάρκετ που δεν μπορούσε να τις δεις, ας πούμε, για ένα διάστημα, στο πρώτο διάστημα, όχι μετά, δεν μπορούσε να τις βρεις στα νοσοκομεία. Αυτό είναι κάπως. Δηλαδή, και εμένα προσωπικά, να σας πω την αλήθεια, με ενοχλούσε. Δηλαδή να παρακαλάνε οι άνθρωποι στα νοσοκομεία για κάποιες μάσκες που να έχουν αυξημένη προστασία, δηλαδή να κρατάνε, για να καταλαβαίνουν και αυτοί που μας ακούνε τώρα, να κρατάνε το 95 με 98% των σωματιδίων, αυτές οι FP2 και οι FP3, να μην τις βρίσκεις στα νοσοκομεία στα τέλη Μαρτίου και να τις βλέπεις στο σούπερ μάρκετ. Αυτό για μένα είναι ένα πρόβλημα. Δηλαδή φυσικά θα μπορούσε να πει αυτό που λέει ο Θανάσης, θα μπορούσε να πει ο αρμόδιος ότι παιδιά εδώ δεν τις έχουμε για εκεί, γι' αυτό το λόγο πάρτε ένα απλό πανί και βάλτε μπροστά στο πρόσωπό σας. Δεν ξέρω αν θα είχε κάποιο αποτέλεσμα, αλλά θα ανταποκρινόταν πιο πολύ στην, ας πούμε, πραγματικότητα εκείνης της στιγμής. Έχετε φορέσει εσείς μάσκα ή σε σχέση με όλα αυτά τα απαραίτητα, είτε είναι οι μάσκες, είτε είναι τα γάντια, είτε είναι τα αντισηπτικά, στο βαθμό που μπορεί να βρει κανείς αντισηπτικά, τι είναι αυτό το οποίο χρησιμοποιείτε βγαίνοντας έξω? Εγώ προσωπικά, επειδή πέρασα 2 εβδομάδες μέσα ως στενή επαφή επιβεβαιωμένων κρουσμάτων και ήμουν συμπτωματική, την πρώτη φορά που βγήκα, και βεβαίως βγήκα να πάω στο σούπερ μάρκετ, που αλλού, και δεν σας το κρύβω, βγήκα να πάω έβαλα το ρολόι στις 6 για να πάω στο σούπερ μάρκετ και εμφανίστηκα στις 7 στο σούπερ μάρκετ, θεωρώντας ότι εκείνη την ώρα θα είχαν απολυμάνει τα πάντα. Δεν φορούσα μάσκα. Και δεν φορούσα μάσκα γιατί ήξερα ότι δεν θα μπορούσα να μεταδώσω τον ιό. Τη μάσκα τη φοράς για να μην μεταδώσεις τον ιό εφόσον είσαι προσυμπτωματικός ή ασυμπτωματικός. Αυτό που θέλω να παρατηρήσω εγώ σχετικά με τις μάσκες είναι ότι έχω την αίσθηση ότι όλοι τις φορούν για να προστατευτούν και με αυτά που κάνουν χειρότερα πράγματα. Δηλαδή έχω αυτή την εικόνα της κυρίας στο σούπερ μάρκετ, η οποία ήταν όλη την ώρα έτσι. Και βέβαια, γιατί δεν είναι εύκολο πράγμα, δεν είναι εύκολο να το συνηθίσεις. Είναι ζεσταίνεσαι, άμα φοράς γυαλιά μπορεί να σου θαμπώνει τα γυαλιά. Λοιπόν, και ήταν όλη την ώρα αυτό το πράγμα. Ήταν καλύτερα να μην την είχε φορέσει, με παιδιά. Δηλαδή, αυτό που λέει ο Τσιόδρας και το είπε και σήμερα, ότι θα υπάρξουν, λέει, οδηγίες για το πώς πρέπει να χειριζόμαστε τις μάσκες, νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό. Θεωρώ ότι εν τέλει είναι χειρότερο να τη φοράς αν τη φοράς λάθος και δεν ξέρεις πώς να τη χειριστείς ή δεν έχεις μάθει, τέλος πάντων. Όπως και τα γάντια είναι το ίδιο. Μερικές φορές βλέπεις ανθρώπους να φοράνε γάντια και να πιάνουν το πρόσωπό τους και τα μαλλιά τους, που δεν έχει κανένα νόημα. Όταν φοράς μάσκα ή όταν φοράς γάντια, πολλές φορές σου δίνεται η ψευδαίσθηση ότι είσαι προφυλαγμένος, ενώ δεν είσαι επί της ουσίας. Αλλά μέσα στη διάχυση της πληροφορίας και όλα αυτά τα οποία ακούγονται, ο κόσμος μερικές φορές μπερδεύεται. Συνολικά, η αίσθηση που έχετε τόσο ως δημοσιογράφοι βεβαίως, αλλά και ως παρατηρητές, αλλά και ως αποδέκτες, παρακολουθώντας την ροή της πληροφορίας και τον τρόπο που καθημερινά μας διαπερνά και με τη συχνότητα και με το είδος και ούτω καθεξής. Θα ήσασταν σε εκείνους που δηλώνουν ικανοποιημένοι, να το πω έτσι και να το περιγράψω έτσι, με την ποιότητα της πληροφόρησης και της ενημέρωσης που λαμβάνουμε μέχρι στιγμής κατά τη διάρκεια της πανδημίας? Νομίζω ότι όλα εξαρτώνται από πού παίρνεις την πληροφορία σου. Και εγώ δεν είμαι μάχημη υπό την έννοια που είναι ο μάχημος ο Τάσος, που κάνει αυτό το είδος το ρεπορτάζ που πρέπει να εκμεύσει πράγματα. Άρα ίσως δεν είμαι κατάλληλη να απαντήσω εδώ πέρα. Εγώ έχω, δηλαδή οι πηγές πληροφόρησης είναι όπως πάντα.
για τα επιστημονικά είναι επιστημονικές επιθεωρήσεις. Τώρα είναι όλα διαδικτυακά. Έχω χαρεί που τώρα ό,τι αφορά τον SARS και την νόσο είναι όλα ανοιχτά, όλα ελεύθερα για όλους. Δεν το είχαμε αυτό, έπρεπε να έχει συνδρομές. Και ομολογώ ότι ναι, είμαι πολύ ευχαριστημένη που μπορώ όλα αυτά να τα έχω, ενώ πριν υπήρχε ένας περιορισμός όταν ήθελα να βρω κάποια πράγματα. Δεν έχουμε συνδρομές σε όλα. Υπό αυτή την έννοια ναι, αλλά φαντάζομαι ότι ίσως ο Θανάσης και ο Τάσος να έχουν άλλη άποψη για τη ροή της πληροφορίας εν μέσω πανδημίας. Τάσο. Νομίζω ότι επειδή η πανδημία είναι ένα φαινόμενο που αφορά όλο τον πλανήτη, δεν υπάρχουν εθνικά όρια στο από που παίρνεις τις πληροφορίες σου, και αυτό είναι κάτι καλό. Γιατί ανοίγεις το πρωί, ας πούμε, τον υπολογιστή σου και ακούς τον Ντρόστεν στο Βερολίνο που κάνει. Ο Ντρόστεν είναι ο αντίστοιχος Τσιόδρας της Γερμανίας, που έκανε ένα podcast κάθε μέρα στο NDR, στο κρατικό ραδιόφωνο της Βόρειας Γερμανίας, αλλά κουράστηκε για αυτούς τους άνθρωπους και τώρα κάνει 2 φορές την εβδομάδα. Και εκεί εξηγούσε επί 45-50 λεπτά περίπου τις εξελίξεις όχι μόνο τις προηγούμενες μέρες, αλλά και πάρα πολλά χαρτιά. Δηλαδή εγώ περισσότερα χαρτιά έχω ακούσει να μου τα εξηγεί ο Ντρόστεν παρά τα έχω διαβάσει. Μπορείς να κοιτάξεις μια δημοσίευση από κάποιους ερευνητές στο Hong Kong, στο Lancet, και αν είσαι τυχερός να τους γράψεις ένα mail και να σου απαντήσουν εκείνη την ώρα, γιατί όλοι είναι alert, ας πούμε, και απαντάνε. Και έτσι μπορεί να έχεις μια τύχη, ας πούμε, με αυτό το πράγμα. Ας πούμε, τώρα που έχουμε αυτή τη διαδικασία της μετάβασης, η αρχισυντάκτριά μας στην εκπομπή που κάνουμε στο Special Report, η Ζανίνη Λουλούδη, έγραψε στον καθηγητή Κάουλινγκ στο Hong Kong, που έγραψε μερικά από τα πιο γνωστά χαρτιά για τη μετάβαση από το lockdown στην επόμενη μέρα. Και για καλή μας τύχη ο Κάουλινγκ απάντησε και ήταν έτοιμος να έχει ένα μισάωρο να μας δώσει μια συνέντευξη. Αυτό γενικά σε συνθήκες διαφορετικές δεν θα μπορούσες να το έχεις. Και είναι σημαντικό να φεύγουμε και λίγο και από το perspective, την προοπτική της Ευρώπης. Η Ευρώπη δεν είχε ιδέα για μάσκες. Η Ευρώπη δεν είχε ιδέα για μάσκες πριν από 2 μήνες. Ούτε για τεστ είχε ιδέα. Όλα αυτά τα πράγματα μας έρχονται από την Ανατολή, γιατί αυτοί είχαν περισσότερο αντιμετωπίσει και το SARS και το MERS αργότερα, και πολλά πράγματα που αφορούν την πρόληψη ή που αφορούν τη μη φαρμακευτική αντιμετώπιση, όπως οι καραντίνες. Οι καραντίνες είναι ένα πράγμα των Βενετών, αλλά εμείς στην Ευρώπη το είχαμε ξεχάσει. Στην Ανατολή δεν το έχουν ξεχάσει. Στο Χονγκ Κονγκ, όταν κατεβαίνεις, σε μπαγκλαρούν και σε πάνε και σε άλλο σημείο της πόλης. Μετά πας στο διαμέρισμά σου. Θέλω να πω δηλαδή ότι είναι πράγματα που η Ασία ή το testing, ας πούμε, που όλοι μιμούνται την Κορέα και οι Γερμανοί κοπιάρανε το drive-in και από τους Κορεάτες, και βρέθηκε ένας κτηνίατρος στη Γερμανία που έκανε ξαφνικά test centers drive-in, ενώ έχει αρχίσει η πανδημία στη Γερμανία. Αυτό ήταν κάτι που το κοπιάραμε οι Ευρωπαίοι, ας πούμε, από την Ανατολή. Άρα θέλω να πω ότι πρέπει να βλέπεις και την μη ευρωπαϊκή προοπτική του πράγματος για να μάθεις. Τώρα, όσο ό,τι αφορά την πληροφόρηση στη δικιά μας, προχθές που ξανακοίταζα τα στοιχεία, έχουμε θνητότητα 5,7%, ενώ έχουμε πάει καλά. Αυτό σημαίνει ότι κάποιο πρόβλημα έχουμε με τον παρανομαστή. Δηλαδή ότι ο παρανομαστής μας, αφού έχουμε έχουμε συγκριτικά λίγους θανάτους σε σχέση με άλλες χώρες, ότι τα πραγματικά κρούσματα του ιού είναι underreported, όπως τα λέγαμε στα αγγλικά. Δηλαδή δεν ξέρουμε πόσοι πραγματικά έχουν, ας το πούμε, κολλήσει τον ιό. Αυτό έχει σχέση με τη διάγνωση, ας πούμε. Δηλαδή η διάγνωσή μας δεν είναι τόσο καλή, γίνεται μάλλον άτακτα, και τα στοιχεία τα οποία... Άτακτα δεν νομίζω, με συγχωρείς. Το άτακτα δεν νομίζω ότι είναι η καλύτερη λέξη εδώ. Γίνεται συστηματικά γύρω από τις επαφές. Με συγχωρείς, δεν σ' άφησα να ολοκληρώσεις. Ολοκλήρωσε αυτό που θες να πεις και θα πω. Γίνεται άτακτα, το λέω με την έννοια διότι, να σας πω ένα παράδειγμα που το ξέρω προσωπικά. Στα ιδιωτικά εργαστήρια που γινόταν τεστ στην αρχή, οι θετικές περιπτώσεις
δηλαδή αυτοί που είχαν τον ιό ραπορτάρονταν. Οι αρνητικές δεν ραπορτάρονταν, δεν μπαίνανε στο Excel προς τον ΕΟΔΗ. Θα μου πεις, αυτό θα έπρεπε να δίνει ένα μικρότερο, δεν έχει καμία σχέση με τον αριθμό των cases που ραπορτάρονται, αλλά πάλι σου δίνει μια στρεβλή εικόνα σε σχέση με την επιδημιολογία. Δηλαδή δεν ξέρεις στην πραγματικότητα πόσα τεστ γίνανε και πόσα από αυτά βγήκανε θετικά. Υπάρχουν κάποια προβλήματα συγκέντρωση των στοιχείων. Σωστά. Ξέρεις αριθμό δειγμάτων, αλλά δεν ξέρεις αριθμό ανθρώπων. Αυτό είναι ένα μεγάλο ζήτημα το οποίο δεν ανακοινώνεται. Ξέρουμε πόσα δείγματα έχουν ελεγχθεί, που είναι πάνω από 70.000, αλλά δεν ξέρουμε πόσοι άνθρωποι έχουν ελεγχθεί. Σε πόσα άτομα αντιστοιχούν αυτά τα δείγματα. Σωστό και αυτό. Ναι. Αυτό είναι το ένα. Και το άλλο είναι ότι ποιοι εξετάζονται, σε ποιους γίνονται τα τεστ. Γίνονται τα τεστ σε ανθρώπους οι οποίοι καταφτάνουν στο νοσοκομείο ως ύποπτα δείγματα. Οπότε ο αριθμός που ανακοινώνει ο κύριος Τσιόδρας κάθε μέρα είναι αυτός. Είναι τα θετικά τεστ των δειγμάτων που ελήφθησαν. Συγγνώμη, Άννα, σε διέκοψα. Ναι, όχι, έλεγα για το άτακτα. Δεν θυμάμαι τους ακριβείς αριθμούς αυτή τη στιγμή, αλλά εάν ανάγουμε τον αριθμό των τεστ που διενεργήθηκαν στον πληθυσμό, πράγματι η χώρα μας δεν είναι πολύ ψηλά. Αλλά αν ανάγουμε τα τεστ στον αριθμό των στενών επαφών, η χώρα μας είναι πραγματικά πολύ ψηλά. Γιατί αυτό που προσπάθησε να κάνει και είναι κοινή λογική, ας πούμε, αυτό είναι ότι δεν μπορώ να εξετάσω όλους όσους έχω, όσους θα ήθελα, και να σας πω ότι αυτό δεν ήταν όμως μόνο ελληνικό θέμα στην αρχή, δεν υπήρχαν αντιδραστήρια. Η Γερμανία, η Κίαζεν δεν ήθελε να στείλει. Τέλος πάντων, ήταν ένα τεράστιο θέμα αυτό. Λοιπόν, τι έκανε? Αποφάσισε να εξετάσει τις στενές επαφές επιβεβαιωμένων κρουσμάτων. Σε αυτό το σημείο, λοιπόν, νομίζω ότι ένας από τους λόγους που πέτυχε να μειώσει το ρ0, να μειώσει τη μετάδοση, ήταν και αυτός. Δηλαδή, εσένα που είχα μεγαλύτερες πιθανότητες να σε τσιμπήσω και να σε μαντρώσω εν τέλει, θα το κάνω. Τους άλλους δεν μπορώ. Αλλά τώρα βεβαίως που βγαίνουν είναι άλλο θέμα. Έχω την αίσθηση ότι τις στενές επαφές των κρουσμάτων δεν τους έκαναν σε όλους τεστ, τους έβαλαν σε καραντίνα. Ναι, τεστ έκαναν σε αυτούς που έφτασαν με κάποιο τρόπο στο νοσοκομείο. Και το γεγονός ότι τώρα δεν ξέρουμε και ακριβώς πόσους έχουν γίνει τεστ είναι ένα θέμα. Υπάρχουν δύο φάσεις. Το ξέρω γιατί το έχω ζήσει, ας πούμε, με κάποιες περιπτώσεις που τους έστειλα στις αρχές, για να σας το πω έτσι. Υπάρχουν δύο φάσεις. Υπάρχει η πρώτη φάση που ο ΕΟΔΗ ήταν μόνος του. Όταν λέμε ΕΟΔΗ τώρα, γιατί φανταζόμαστε κάτι ότι είναι μεγάλο κλπ. Μιλάμε για 20 ανθρώπους, έτσι. Λοιπόν, οι οποίοι κάνουν όλη τη δουλειά. Εκεί πραγματικά έχει δίκιο η Ιωάννα ότι παρόλο ότι προσπαθούσαν να κάνουν το tracing, δηλαδή την ιχνηλάτηση, δεν φτάνανε. Μετά ήρθε η υπηρεσία του Χαρδαλιά, η πολιτική προστασία. Εκεί υπήρχαν καμιά 150 υπάλληλοι. Επομένως αυτό το πουλ των ανθρώπων που μπορούσαν να κάνουν το tracing μεγάλωσε. Πολύ. Μεγάλωσε αρκετά. Και μετά αυτό που συνέπεσε χρονικά με μια διαφορά 1-2 εβδομάδων, ότι ξαφνικά αυτό που σε στέλναν σπίτι σου άλλαξε και έγινε πλέον τεστ. Δηλαδή, ας πω ένα παράδειγμα. Το πλοίο πήγαν και το πήραν όλο, το Βενιζέλο. Στο αεροδρόμιο κάποια στιγμή έστειλα έναν άνθρωπο ο οποίος είχε έρθει από το Ίσκλ. Πιστεύω ότι όλοι ξέρετε τι είναι το Ίσκλ. Είναι αυτό που μόλυνε όλη την Ευρώπη, το χιονοδρομικό κέντρο στην Αυστρία. Ναι. Αυτός ήταν οδηγός. Οδηγούσε λεωφορείο με σκιέρ. Και ήρθαν όλοι μαζί αυτοί πίσω από την Αυστρία. Αυτός ήθελε να τεσταριστεί, δεν τεσταρίστηκε ποτέ. Γιατί ήταν σε αυτή την πρώτη φάση. 5 μέρες αργότερα, ό,τι αεροπλάνο έφτανε στο Βενιζέλο άρχισε να τεστάρεται. Ή εν πάση περιπτώσει τους χώναν στο ξενοδοχείο στο Στάνλεϊ ή στο Ακροπόλ και τους τεστάρανε εκεί πέρα. Δηλαδή πρέπει να δει και τη φάση κανείς που έγιναν αυτά. Γιατί συμφωνώ με το Θανάση, πράγματι μέχρι τα τέλη Μαρτίου, μέχρι ας πούμε τη μεγάλη καραντίνα, πότε ήταν 22 Μαρτίου κάπου εκεί, λίγο πριν, αυτό δεν γινόταν, μέχρι 15 Μαρτίου ας το πούμε έτσι. Μετά όταν έγινε η μεγάλη καραντίνα, τα αεροπλάνα για παράδειγμα τεσταριζόντουσαν όλα. Δηλαδή οι επιβάτες των αεροπλάνων τεσταριζόντουσαν όλοι. Και πάει λέγοντας. Έχει σημασία σε όλο αυτό που περιγράφεται και σε όλο αυτό το οποίο παρακολουθούμε και είναι και ευδιάκριτα αυτά τα κύματα.
και αυτές οι φάσεις. Και αυτό υποδηλώνει κιόλας και το πόσο ανοιχτά και σε εξέλιξη είναι τα δεδομένα. Ουσιαστικά αυτό που προβληματίζει αρκετά είναι η διαχείριση αυτών από πλευράς πολιτείας, γιατί εδώ πέρα είδαμε μια Ευρώπη με εντελώς διαφορετικές ταχύτητες και διαφορετικές πολιτικές για ακόμα μία φορά. Βλέπουμε την Αμερική σε ένα εντελώς διαφορετικό μήκος κύματος. Ταυτόχρονα από την Αμερική όμως μας έρχεται η πληροφορία και η γνώση που περιέγραψε νωρίτερα και ο Τάσος, και εδώ γεννώνται πολλά ερωτήματα πια για το πώς φτάνει σε όλη την κοινωνία και σε επίπεδο κοινωνίας πια η ενημέρωση γύρω από τον ιό. Έρχονται εντωμεταξύ και ερωτήματα από όσους και όσες μας παρακολουθούν. Διαβάζω αυτό το οποίο βλέπουμε τώρα εδώ στις οθόνες μας, πώς μπορεί ένας απλός ακροατής να διακρίνει την αληθινή οδηγία ή αναφορά από τις διάφορες εκπομπές. Νομίζω αυτή είναι η ερώτηση του 1 εκατομμυρίου, αν απαντηθεί. Έχει δηλαδή, νομίζω, πολλαπλές και πολυσύνθετες απαντήσεις. Δεν ξέρω αν θέλει κάποιος από εσάς να τοποθετηθεί. Ενδεχομένως, Τάσο, γνωρίζοντας πάρα πολύ καλά και το μέσο της τηλεόρασης, κάνοντας εσύ ο ίδιος μία ερευνητική εκπομπή, το Special Report, μεταδίδεται στον αντένα, περνάς ώρες τη συγκεκριμένη περίοδο και μέρες ολόκληρες μέσα στα νοσοκομεία αναφοράς, κάνεις την έρευνά σου, μιλάς με όλους τους ανθρώπους για το ρεπορτάζ, οπότε δεν ξέρω, νομίζω είσαι και ο καταλληλότερος να δώσεις έτσι μια απάντηση, αν θέλεις, σε αυτό το ερώτημα που μας έχει έρθει. Καταρχήν, αυτοί που μας ακούν και αυτοί που μας βλέπουν πρέπει να ξέρουν ότι μιλάμε για μια αρρώστια που τα χαρακτηριστικά της ακόμα δεν είναι σαφή στους επιστήμονες που ασχολούνται μαζί της κάθε μέρα. Ξέρουμε μερικά πράγματα για τον ιό, για τα περίφημα καρφάκια του, ας πούμε, που διευκολύνουν την μεγαλύτερη αναπαραγωγή του. Θα τα πει η Ιωάννα αυτά, γιατί εγώ, παρόλο που τα έχω διαβάσει 100 φορές, πραγματικά θα κάνω κάποιο λάθος. Ξέρουμε κάποια πράγματα, αλλά δεν ξέρουμε πάρα πολλά άλλα. Δεν ξέρουμε πώς συμπεριφέρεται σε κάθε οργανισμό. Καταρχήν, αυτός είναι ένας ζωοϊός, ο οποίος έχει μεταλλαχθεί για να φτάσει στον άνθρωπο. Και όπως και η προηγούμενη ζωή έχει αρκετές εκπλήξεις. Και οι ίδιοι επιστήμονες δεν ξέρουν πώς θα τον αντιμετωπίσουν. Πειραματίζονται με διάφορα μέσα που είχαν από προηγούμενους ιούς, με φάρμακα τα οποία δεν περπάτησαν τότε για να πάρουμε τα φάρμακα, διότι δεν είχαν αρκετές περιπτώσεις ώστε να ενδιαφερθούν οι εταιρείες να τους βγάλουν FDA approval. Αλλά πρέπει να ξέρουμε και κάτι άλλο, επειδή λέμε πολύ για τα τεστ. Τώρα διάβαζα ότι στην Αμερική έχει 41 τεστ διαγνωστικά για τον εντοπισμό του ιού και 136 τεστ αντισωμάτων. Η πλειοψηφία από αυτά τα τεστ είναι για πέταμα. Επομένως, όταν ζητάει ο ακροατής ή η ακροάτριά μας που μας ακούει τώρα να του πούμε ποια πληροφορία και ποια οδηγία είναι σωστή και ποια όχι, το πρώτο που πρέπει να το πούμε ότι είναι δύσκολο και για μας να ξεχωρίσουμε. Νομίζω ότι υπάρχουν κάποια κριτήρια σε αυτή τη συζήτηση που καλύτερα είναι η Ιωάννα να μιλήσει για αυτά. Μέχρι τώρα οι άνθρωποι που έχουν γίνει καλά για μια σειρά από λόγους που έχουν σχέση πιθανόν με την κληρονομικότητά τους, πιθανόν με το γεγονός ότι δεν έχουν υποκείμενο νόσημα, ότι πήγαν ίσως νωρίτερα σε ένα είδος ιατρικής φροντίδας από άλλους ανθρώπους και έτυχαν της σωστής ιατρικής φροντίδας, γιατί μπορεί να υπάρχει και λάθος ιατρική φροντίδα, και χρειάζεται να διαβάσεις πάρα πολλές πληροφορίες για να βγάλεις ένα συμπέρασμα. Δηλαδή, αν περιμένει κανείς ότι θα ακούσει μια εκπομπή στην τηλεόραση και θα αποφασίσει ότι αυτό το φάρμακο δουλεύει, είναι λάθος. Δεν θα το μάθει. Εγώ αυτό που ήθελα να ρωτήσω και Ιωάννα, θέλω να σε ακούσουμε. Εγώ απλά παρακολουθώντας αυτό που λες, Τάσο, αυτό που αναρωτιόμουν είναι, επειδή ακριβώς αυτή τη στιγμή η επιστημονική κοινότητα πειραματίζεται και πειραματίζεται γιατί πρέπει να καταλήξει κάπου για να πιάσουμε όλοι οι υπόλοιποι ανάλογα με την ειδικότητα το νήμα, κατά πόσο έχει το περιθώριο και το δικαίωμα να πειραματίζεται και ο δημοσιογράφος. Και δεν εννοώ να μεταδίδει και το ένα και το άλλο, γιατί αυτό οφείλει να κάνει, αλλά βλέπουμε πάρα πολλές φορές, για να μιλήσουμε λίγο και για την ευθύνη που φέρει ο δημοσιογράφος, το να ενστερνίζεται αυτό το οποίο μεταδίδει. Δηλαδή δεν το ενστερνίζεται
ο ίδιος ο επιστήμονας, ή αν το ενστερνίζεται ένας ή δύο ή τρεις, όσο συστηματικά και συντονισμένα και αν βγαίνουν να το επικοινωνήσουν, δεν μπορεί να αντιστοιχίσει πίσω τους ολόκληρη παγκόσμια επιστημονική κοινότητα. Αλλά βλέπουμε κάποιους δημοσιογράφους οι οποίοι ενστερνίζονται και το λένε με τα πάσας βεβαιότητος το οτιδήποτε νεότερο βγαίνει. Δεν υπάρχει ούτε έστω η αμφιβολία πάνω στο τραπέζι. Δεν ξέρω αν εσείς το βιώνετε. Νομίζω ότι δεν περιγράφω κάτι το οποίο δεν έχουμε παρακολουθήσει όλοι μας να συμβαίνει. Τώρα βέβαια, Άννα, αυτό είναι θέμα δημοσιογραφικής δεοντολογίας. Αλλά υπάρχει μια ενδογενής, εγώ νομίζω, δυσκολία στην παρούσα φάση. Μάλλον θα κάνω μια μίνι παρένθεση. Αυτό που λες τώρα για το ενστερνίζομαι, εγώ δεν το διαπιστώνω μόνο τώρα, είναι θέμα δημοσιογράφου. Πολλές φορές με θυμώνει στους πολιτικούς συντάκτες να είναι αυτός που καλύπτει κυβέρνηση, κυβερνητικός, αυτός που καλύπτει αντιπολίτευση, αντιπολιτευτικός. Λοιπόν, το κλείνω εδώ. Λοιπόν, αυτό είναι μια άλλη κουβέντα. Τώρα, σε ό,τι αφορά αυτό που ζούμε τώρα, όντως έχουμε μια βεβαιότητα, η οποία προκύπτει από το γεγονός ότι είναι σε εξέλιξη όλα αυτά τα πράγματα κάθε μέρα. Χτες δεν ξέραμε κάτι, σήμερα μαθαίνουμε κάτι καινούριο. Λοιπόν, σε ό,τι αφορά, αν θέλαμε να κάνουμε μια συνολική τοποθέτηση για τον ιό, ξέρουμε πολύ περισσότερα για τον ιό τώρα από ό,τι ξέραμε στις αρχές Γενάρη. Αυτό που δεν ξέρουμε, για μένα δηλαδή αυτή τη στιγμή, εγώ αυτό που θα ήθελα να ξέρω είναι πώς καταφέρνει και ξεγελά το ανθρώπινο νοσοποιητικό σύστημα. Τι εννοώ? Ενώ ξέρουμε πολλά για τον πολλαπλασιασμό του, τι χρησιμοποιεί, ποιο κλειδί χρησιμοποιεί για να ξεκλειδώσει τα κύτταρα, πώς μπαίνει, πώς πολλαπλασιάζεται, πώς βγαίνει. Και κάθε ένα από αυτά τα στάδια μπορεί να είναι και φαρμακευτικός στόχος. Το ότι το νοσοποιητικό σύστημα δεν αντιδρά όπως θα όφιλε ή αντιδρά με τρόπο που δεν το έχουμε καταλάβει, δεν ξέρω. Νομίζω ότι θα πρέπει να μας προβληματίσει. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί διαπιστώθηκε ότι ένας αριθμός ατόμων που νοσούν, αλλά όχι πολύ βαριά, δεν έχει αντισώματα ή έχει ελάχιστα αντισώματα. Άρα δεν φτάνει ο οργανισμός να αναπτύξει το βαρύ πυροβολικό που είναι τα αντισώματα εναντίον αυτού του ιού. Και όμως αυτός ο ιός έχει περάσει 5 μέρες μέσα μας, έχει πάει στον πνεύμονα, έχει πάει από εδώ, έχει πάει από εκεί, προκαλεί θρομβώσεις και εμείς δεν παίρνουμε χαμπάρι. Γιατί δεν παίρνουμε χαμπάρι? Για μένα, αν εγώ έπρεπε να αποφασίσω πού θα κάνουμε τις έρευνες, θα ήταν αυτό, στην παρούσα φάση. Υπάρχει όμως, Ιωάννα, μπορώ να σε ρωτήσω κάτι τώρα που έχω και το... Sorry. Ναι. Επειδή είναι εκπληκτικό αυτό που περιγράφεις και η γνώση με την οποία περιγράφεις το θέμα, εσύ διαβάζεις μπαρούφες ως προς τη λίμωξη αυτή? Και γενικά θεωρείς ότι το επίπεδο της ανταπόκρισης, ας πούμε, για την κάλυψη του ιού είναι σε καλό επίπεδο, τουλάχιστον στην Ελλάδα, ας μην πούμε για το εξωτερικό? Πρέπει να πω ότι δηλώνω άγνοια. Γιατί δεν προλαβαίνω. Αυτό που είπε η Άννα, ξυπνάω το πρωί, βλέπω τα κρούσματα εκείνο του Johns Hopkins γενικώς, και μετά μπαίνω στα διεθνή μέσα. Προφανώς υπάρχουν κάποια ελληνικά μέσα που κοιτάω. Έχω την αίσθηση ότι οι συνάδελφοι που καλύπτουν Υπουργείο είναι πολύ, πολύ καλοί στο να μεταφέρουν αυτά που λέει το Υπουργείο κλπ. Δεν έχω εποπτεία των ελληνικών μέσων και επίσης να σας πω ότι δεν είμαι στα Facebook και σε αυτά. Μου μεταφέρουν καμιά φορά φίλοι και συνάδελφοι και από θεωρίες συνωμοσίας μέχρι ό,τι θέλετε, αλλά και δεν προλαβαίνω και δεν ξέρω, ίσως θα έπρεπε. Εγώ έχω την αίσθηση ότι... Συγγνώμη, Θανάση, συγγνώμη που σε διακόπτω, γιατί πάνω σε αυτό το οποίο θίγει τώρα η Ιωάννα, ενώ έρχονται και άλλα ερωτήματα, θέλω να δούμε τι απαντά ο κόσμος σχετικά με την ενημέρωσή του. Δηλαδή, με τον τρόπο που επιλέγει να ενημερωθεί, με τις πηγές που επιλέγει για την ενημέρωσή του τώρα, το συγκεκριμένο δίμηνο, δηλαδή 1,5-2 μήνες, από τότε δηλαδή
που άρχισε να μας απασχολεί πολύ σοβαρά και εμφανίστηκε στην Ελλάδα πια το κρούσμα 0 και όλα όσα ακολούθησαν, είναι τα αποτελέσματα μιας έρευνας που ξεκίνησε ελάχιστες μέρες πριν από το επίσημο lockdown της Ελλάδας, το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο και συγκεκριμένα το Τμήμα Δημοσιογραφίας και Μέσων Μαζικής Ενημέρωσης. Είναι το εργαστήριο ειρηνευτικής δημοσιογραφίας και μας έχουν στείλει ένα απόσπασμα και ένα δείγμα, ενώ μας περιγράφουν ταυτόχρονα τι έχουν προσπαθήσει να καταγράψουν. Αν μπορούμε να το δούμε, παρακαλώ πολύ, για να βάλουμε στην κουβέντα μας και τον κόσμο, έτσι, γιατί τελικά όλα αυτά ως τελικό αποδέκτη έχουν τον κόσμο και όλους μας. Η έρευνα πραγματοποιήθηκε από το Εργαστήριο Ειρηνευτικής Δημοσιογραφίας, Τμήμα Δημοσιογραφίας και ΜΜΕ του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης και την Erax Analytics. Από τον καθηγητή κύριο Φράγκο Νικολόπουλο, αναπληρωτή καθηγητή κύριο Παναγιώτου, ερευνητές κύριος Νικέζης, κυρία Μπάλιου, κυρία Μάρκου και από την Erax Analytics τον κύριο Λαλάτση και την κυρία Μαραντίδου. Είναι η πρώτη που καταγράφει τη σχέση του κοινού με τα ΜΜΕ και ειδικά με την ενημέρωση τόσο πριν την κρίση, αλλά ειδικά σε 2 φάσεις κατά τη διάρκεια της κρίσης. Ο χρόνος που αφιερώνει το κοινό κατά την πρώτη φάση της κρίσης έχει αυξηθεί σημαντικά σε σχέση με το αντίστοιχο πριν. Ωστόσο, ο χρόνος αυτός μειώνεται στη δεύτερη φάση, του Απριλίου, και σταθεροποιείται σε ποσοστά μεγαλύτερα από ό,τι πριν, αλλά όχι τόσο μεγάλο αρχικά, μεταξύ 1 και 2 ώρες τη μέρα. Στην ενημέρωση κυριαρχούν από τα μέσα οι ενημερωτικές ιστοσελίδες με 66% και η τηλεόραση 57%, η οποία είναι η κύρια επιλογή, καθώς σχεδόν διπλασιάζεται ο αριθμός αυτών που ενημερώνονται μέσω τηλεόρασης σε σχέση με πριν την κρίση. Σε ό,τι αφορά την κάλυψη της κρίσης, η δεύτερη περίοδο διαφαίνεται πρώτον το φαινόμενο της υπερπληροφόρησης και δεύτερον η διαφωνία σημαντικού μέρους του κοινού με τον τρόπο κάλυψης του θέματος, καθώς 40% όσων αποφεύγουν να ενημερώνονται πλέον δηλώνουν αυτό ως αίτιο. Έχει αυξηθεί σε έναν βαθμό η εμπιστοσύνη προς τα ΜΜΕ σε σχέση με ό,τι έχει παρατηρηθεί πριν την κρίση, καθώς 36% δηλώνει αρκετά, ενώ πριν την κρίση το ποσοστό αυτό σε άλλες έρευνες ήταν στο 22%. Ο βαθμός εμπιστοσύνης αυξάνει προς το ραδιόφωνο 2,36 και τον τύπο 2,23, ενώ πολύ ψηλός είναι και για τις ενημερωτικές ιστοσελίδες 2,67, όλα με άριστα το 5. Το πρόβλημα της παραπληροφόρησης είναι πολύ ψηλό. Ειδικά την πρώτη περίοδο, το 62% δηλώνει ότι έχουν επηρεαστεί από κάποια ψευδή είδηση, ενώ στη δεύτερη περίοδο το αντίστοιχο ποσοστό είναι 50%. Το εντυπωσιακό έβριμα είναι ότι το 37% δηλώνει ότι δεν έκανε κάτι στην περίπτωση αυτή. Μάλιστα, τα υψηλότερα ποσοστά όσων δηλώνουν δεν έκαναν κάτι, 55%, είναι εις ηλικίες 25-34. Το 39% ενημέρωσε φίλους και γνωστούς, 27% κατέβασε ή έριψε την ανάρτησή του, 21% έκανε ανάρτηση ότι η είδηση ήταν ψευδής και 11% έστειλε μήνυμα στο μέσο για να τους ενημερώσει. Πολύ υψηλό είναι το ενδιαφέρον για πληροφόρηση από επιστημονικές πηγές, καθώς το 77% και το 80% στη δεύτερη φάση δηλώνουν ότι σε επιλέγουν για την πληροφόρησή τους σχετικά με τα θέματα αυτά. Το έβριμα αυτό υποδηλώνει μια νέα κατεύθυνση για τα ΜΜΕ σε σχέση με θέματα υγείας, επιστημονική δημοσιογραφία, πηγές κλπ. Λοιπόν, νομίζω ότι έχει πολλά ενδιαφέροντα σημεία. Εγώ θέλω σε 2-3 να σταθούμε, αλλά πρωτίστως θέλω να ρωτήσω, η Ιωάννα μας περιέγραψε. Τάσο, εσύ με το που ξυπνάς, έτσι, γιατί περιγράφουμε λίγο και την καθημερινότητά μας μέσα από αυτό που ζούμε. Η πρώτη σου κίνηση ποια είναι, δηλαδή από πού θα μπεις να πάρεις την πρώτη εικόνα για να δεις τι έχει ξημερώσει και πώς ξημερωθήκαμε σχετικά με την πορεία του κορονοϊού, όχι μόνο στην Ελλάδα, παγκοσμίως? Εξαρτάται από τη φάση για την οποία μιλάμε. Τις πρώτες εβδομάδες του Μαρτίου τηλεφωνούσα όσους διευθυντές κλινικών ήξερα. Σήκωνε το τηλέφωνο και τους έπαιρνα τηλέφωνο. Μετά κατάλαβα ότι περίπου όλοι κάνουν τα ίδια. Είχαν βγει πρωτόκολλα και περίπου κάνανε όλοι τα ίδια, άλλος περισσότερο, άλλος λιγότερο. Ας πούμε, υπήρχε ένα φάρμακο για τον έμπολα, μην πούμε τώρα την εταιρεία, το οποίο δεν είχε πάρει FDA approval. Για να το χρησιμοποιήσεις κατά του κορονοϊού έπρεπε ο ασθενής σου να είναι στην εντατική θεραπεία, να είναι στη μονάδα εντατικής θεραπείας. Ήταν όρος για να ανέβεις στην πλατφόρμα και να πάρεις την άδεια από την Αμερική. Άρα η Πάτρα, για παράδειγμα, που είχε κάποιους ανθρώπους από το λεωφορείο, πήρε την άδεια αυτή και το χρησιμοποίησε αυτό το φάρμακο το Μάρτιο. Ενώ για παράδειγμα η Λάρισα στην περίπτωση του βουλευτή του κυρίου Κέλλα δεν μπόρεσε να το χρησιμοποιήσει. Χρησιμοποίησε κάτι άλλο. Τότε λοιπόν περίπου οι πηγές ήταν αυτές. Ήταν δηλαδή πολύ
πρωτόγονη τεχνολογία, αλλά σε ενδιαφέρει να μάθει τι γίνεται στις κλινικές, γιατί τι μέρος του ήταν η Ιταλία, σας θυμίζω τότε. Η Ιταλία είχε κάνει ήδη το lockdown και εμείς αγωνιζόμαστε να μην γίνουμε Ιταλία. Και μας ενδιαφέρει πάρα πολύ να δούμε τι γίνεται στις κλινικές. Μετά σιγά σιγά καταλάβαινα ότι δεν αρκεί αυτό και έπρεπε να διαβάζω, και άρχισα να διαβάζω στην αρχή τα κινέζικα χαρτιά που βγαίναν στο Lancet ή σε κάποια άλλα περιοδικά αγγλόφωνα, ή δημοσιευόντουσαν στο Hong Kong, κυρίως στο Hong Kong, αλλά πρέπει να πούμε ότι και αυτές οι μελέτες ήταν προμελέτες, δηλαδή δεν ήταν οι οριστικές μελέτες, τα οριστικά papers. Είναι αυτό που λέει η Ιωάννα για την ταχύτητα με την οποία γινόντουσαν αυτά τα πράγματα. Προδημοσιεύσεις χωρίς να είναι ηλεγμένες από άλλους, χωρίς peer review. Χωρίς peer review. Πολύ χαμηλές αξίες δηλαδή, δεν είχαν... Όχι απαραίτητα, αλλά πάντως βοηθάει να σου έχουν διορθώσει κάποια λάθη. Εδώ μπορεί να γίνουν λάθη στη στατιστική, τέλος πάντων, δεν είναι άχρηστα. Με μια επιφύλαξη τα αντιμετωπίζεις. Μετά όταν μπήκαν στο παιχνίδι και άλλες ευρωπαϊκές χώρες, δηλαδή η Γερμανία, η Αγγλία, όταν η Αγγλία εγκατέλειψε, ας το πούμε έτσι, την ανοσία της αγέλης και η συζήτηση γενικεύτηκε λίγο παραπάνω και από αυτές τις χώρες, να δούμε τι γίνεται κλπ. Και βοηθάει πάρα πολύ και το γεγονός ότι υπάρχουν αυτή τη στιγμή Έλληνες γιατροί, καλοί Έλληνες γιατροί, σχεδόν σε όλα τα ευρωπαϊκά νοσοκομεία. Σωστά. Τα μεγάλα ευρωπαϊκά νοσοκομεία. Και είναι εύκολο είτε να τους βρεις στα social media και να δεις τι ανεβάζουν. Δηλαδή το Γεροτζιάφα εγώ τον ανακάλυψα στο Facebook, που είναι διευθύνει μια αιματολογική κλινική σε ένα από τα μεγαλύτερα νοσοκομεία του Παρισιού, ή προχθές που έγινε το πρόβλημα με τα παιδιά στο Λονδίνο, πήρα μια παιδίατρο που διευθύνει μια κλινική παιδιατρική του NHS, που είχε ένα τέτοιο περιστατικό, και πώς να πω, real time, δηλαδή σε 3 ώρες από το δημοσίευμα μου είπε από πρώτο χέρι τι έγινε με αυτό το παιδί. Ο κόσμος έχει γίνει μικρός, λοιπόν. Μπορείς να παίρνεις πληροφορίες. Το ζήτημα είναι άντε και τις πήρες. Πώς θα τις κρίνεις αν δεν έχεις την ειδική γνώση? Γιατί πραγματικά... Έχει έρθει πάνω σε αυτό που λες. Τάσο, το ερώτημα τώρα έπεσε το μάτι μου. Μήπως υπάρχει έλλειμμα δημοσιογράφων ικανών να καταλάβουν και να μεταφέρουν ειδήσεις επιστημονικού περιεχομένου, η κάλυψη των οποίων απαιτεί τη σωστή ανάγνωση επιστημονικών δεδομένων? Εγώ λέω ναι, αλλά νομίζω ότι μπορεί να μιλήσει η Ιωάννα. Νομίζω ότι εκτός από την Ιωάννα δεν υπάρχει κανένας άλλος που να τον ξέρω στον ελληνικό τύπο. Ακριβώς αυτό, και γι' αυτό και η Ιωάννα είναι μαζί μας σήμερα, γιατί πρέπει να πω, και όσοι δημοσιογράφοι, αν τυχάνει να μας παρακολουθούν δημοσιογράφοι, αυτό το περίφημο science journalism που έχει γίνει trend εκεί στο εξωτερικό, και εδώ πέρα δειλά-δειλά κάποιοι ενδεχομένως ίσως άρχισαν μεμονωμένα και από προσωπική βούληση, ενώ δημοσιογράφοι, να ψάχνουν να βρουν τι είναι, γιατί χρειάζεται, γιατί απαιτείται και γιατί είναι απαραίτητο για τα newsroom, σε βάση περιπτώσει, και για τα μέσα ενημέρωσης. Ιωάννα, είσαι επομένως η μοναδική από τις ελάχιστες περιπτώσεις που έχουμε. Και ο συνάδελφος ο Άλκης ο Γαλαδαδάς είναι φυσικός στο science. Και ένας καινούργιος συνεργάτης, ο Πάνος ο Τσιμπούκης, είναι βιολόγος, ο οποίος αυτή τη στιγμή εκπαιδεύεται στη δημοσιογραφία στη Γαλλία, στο science journalism. Να πω εδώ ότι και η Θεοδόρα Ιτσόλη, που δεν έχει background στο science, που δεν έχει background επιστημονικό, εκπαιδεύτηκε με τα χρόνια στο να αντιλαμβάνεται τα επιστημονικά. Τι θέλω να πω? Εγώ νομίζω ότι είναι ένα θέμα των σχολών δημοσιογραφίας. Στην Ιαπωνία, ας πούμε, δεν παίρνεις πτυχίο από σχολή δημοσιογραφίας αν δεν έχεις περάσει το μάθημα της βιολογίας και της χημείας. Εδώ είμαστε λίγο της θεωρητικής κατεύθυνσης. Νομίζω ότι μία βάση στη βιολογία και στα μαθηματικά, στην φυσική, δεν ξέρω, σε βοηθάει ούτως ή άλλως στη ζωή σου. Εγώ δεν θεωρώ ότι πρέπει να γίνουν όλοι βιολόγοι, ούτε ότι όλοι οι βιολόγοι πρέπει να γίνουν δημοσιογράφοι, αλλά ομολογώ ότι για μένα υπήρξε ένα πολύ μεγάλο, πώς να το πω, ήταν πολύ μεγάλη βοήθεια. Είναι και απόφαση των μέσων, έτσι, να πούμε και το άλλο. Συγγνώμη που σε διακόπτω, Ιωάννα. Δηλαδή, η απόφαση, επειδή υπάρχουν οι ιατρικοί συντάκτες, οι οποίοι κατέχουν και το επιστημονικό κομμάτι, αλλά όταν το μέσο ενημέρωσης
προτάσει το πολιτικό σκέλος της διαχείρισης της κρίσης έναντι του επιστημονικού, τότε από μόνο το αυτό είναι ένα θέμα. Δηλαδή δεν ξέρω, πολλές φορές τα μέσα ενημέρωσης δεν είναι αυτά τα οποία θέλουν να τονίσουν το ιατρικό ρεπορτάζ, το επιστημονικό ιατρικό ρεπορτάζ, ασχολούνται περισσότερο με την πολιτική της υγείας. Και γι' αυτό το λόγο έχουμε ανθρώπους οι οποίοι καλύπτουν το Υπουργείο Υγείας, για παράδειγμα, να πρέπει να ανταπεξέλθουν σε δεδομένα επιστημονικά και να μην, μερικές φορές, άλλες φορές τα καταφέρνουν, άλλες όχι. Πάντως να πω κάτι, νομίζω ότι έχουμε κάνει τεράστια πρόοδο σε σχέση με το παρελθόν. Εγώ επέστρεψα στην Ελλάδα λίγο μετά τη μακρά παραμονή του Ανδρέα Παπανδρέου στον Άσιο. Είχα λοιπόν μια αίσθηση ότι οι συνάδελφοι που κάλυπταν Υπουργείο Υγείας και ξαφνικά βρέθηκαν να είναι απ' έξω από στην περιβόητη τέντα του Ονασίου, που σας λέω δεν ήμουνα εκεί, δεν ήμουνα στην Ελλάδα τότε, είχαν τον αέρα του ανθρώπου που δεν ξέρει, που είναι ημιμαθής και ισχυρογνώμων. Διότι έβγαινε το τέτοιο, δηλαδή με θύμωναν, και κακώς τώρα το λέω έτσι, αλλά πραγματικά με θύμωναν, διότι έπαιρναν την ανακοίνωση και νομίζαν ότι τα ξέραν όλα. Από τότε μέχρι σήμερα, βεβαίως έχουν περάσει πολλά χρόνια, έχω δει πάρα πολύ μεγάλη βελτίωση στην ιατρική, ας το πούμε, στο ιατρικό κομμάτι αυτού του είδους της δημοσιογραφίας και όχι μόνο το πολιτικό. Πάντως δίνεται και ένα συμπληρωματικά σε όσα λέτε, Ιωάννα, συγγνώμη για τη διακοπή. Επιστρέφω λίγο στην έρευνα που είδαμε, γιατί δίνεται ένα περιθώριο πάντως πάνω σε αυτό που έβαλε ο Θανάσης στη συζήτηση και σε αυτό που περιγράφεις εσύ. Δηλαδή η ανάγκη είναι δεδομένη να δοθεί χώρος στην εξειδίκευση πέραν των γενικών γνώσεων του δημοσιογράφου. Η βελτίωση παρατηρείται όπως λες, άρα αυτό έχει γίνει αντιληπτό σε ένα μέρος των επαγγελματιών της δημοσιογραφίας. Το ζητούμενο είναι το αν θα δοθεί και ο απαραίτητος χώρος από τον χώρο πια της δημοσιογραφίας, δηλαδή των μέσων της δημοσιογραφίας ακριβώς, ειδικά τώρα που βλέπουμε ότι μέσα σε όλη αυτή την πολύ άσχημη κατάσταση και τα καινούργια δεδομένα που μας φέρνει όλη αυτή η ιστορία της πανδημίας, δίνεται μια ευκαιρία, ακριβώς γιατί ο κόσμος στρέφεται ξανά στα μέσα που ένα αρκετά μεγάλο μέρος του κόσμου είχε γυρίσει την πλάτη και δεν εμπιστευόταν και λειτουργούσε και ισοπεδωτικά, κάτι το οποίο είναι εξαιρετικά επικίνδυνο γενικά για την ποιότητα του δημοσίου διαλόγου και της δημοκρατίας, να επιστρέφει ξανά και να τα εμπιστεύεται ως πηγές ενημέρωσης. Υπάρχει και μια αλλαγή προτύπων. Υπάρχει και μια αλλαγή προτύπων γενικότερα στην κοινωνία. Εγώ δεν έχω, δηλαδή το να βλέπεις μικρά παιδιά να καθυλώνονται στις 6 να ακούσουν τον Τζιόδρα, δεν ήταν κάτι. Δηλαδή θα περίμενες να καθυλωθούν προ-πανδημίας για να ακούσουν, δεν ξέρω, τον αθλητή. Υπάρχει ζήτηση από τον κόσμο, ο κόσμος θέλει δεδομένα. Δηλαδή μπαίνουν το πρωί, ξυπνάνε και μπαίνουν στο John Hopkins. Ναι, αλλά τώρα το να καθυλώνονται και τα παιδιά 6 ώρα, βλέπουν και τι κάνουν οι μεγάλοι, είναι και όλοι μαζί λίγο μες στο σπίτι, είναι και μιμητικό ο άνθρωπος, οπότε πάει λίγο συντεταγμένα. Για να επιστρέψουμε λίγο στην ποιότητα της πληροφορίας. Θέλω να πω κάτι για την έρευνα που δημοσιεύτηκε πριν. Ναι, Τάσο. Υπάρχει ένα πρόβλημα. Ο κόσμος λέει ότι 65% παίρνει τις πληροφορίες του από το διαδίκτυο, αλλά το διαδίκτυο, υπάρχει το δωρεάν διαδίκτυο που δουλεύει copy-paste και υπάρχει και το διαδίκτυο που πρέπει να το πληρώσεις. Σωστό. Προχθές ο Θανάσης έβαλε ένα άρθρο στο Facebook, το οποίο κάθισα και το διάβασα. Μου πήρε γύρω στα 25 με 30 λεπτά. Στο τέλος κάθισα και μέτρησα πόσοι συντάκτες είχαν πάρει μέρος. Ήταν το 24ωρο της Νέας Υόρκης. Ένα 24ωρο πανδημία στη Νέα Υόρκη. Το άρθρο αυτό γράφτηκε από 25 έμισθους ή συνεργαζόμενους με το New Yorker συντάκτες. Πληρώθηκαν 25 άνθρωποι για να το γράψουν αυτό. Ναι. Τάσο, η ποιότητα αυτή είναι μονόδρομος πια. Ήταν έτσι. Δηλαδή θέλω να πω, ό,τι πληρώνεις παίρνεις τελικά.
Η ποιότητα αυτή του reporting πάντως είναι μονόδρομος πια. Πια είναι ζήτημα ζωής και θανάτου από ό,τι βλέπουμε. Είναι ξεκάθαρο δηλαδή, τουλάχιστον και ως προς τη διαχείριση της πανδημίας. Η δημοσιογραφική ποιότητα είναι μονόδρομος για όλα τα μέσα ενημέρωσης. Και στην Ελλάδα ακόμα, που ξέρουμε τα προβλήματα τα οικονομικά που έχουν οι εφημερίδες και οι τηλεοράσεις, είναι υποχρέωσή τους, όπως είναι υποχρέωση του Αντένα που επενδύει σε αυτή την εκπομπή που κάνεις εσύ που είναι εξαιρετική, είναι υποχρέωσή τους να επενδύσουν σε περιεχόμενο άριστης ποιότητας, γιατί ο κόσμος το θέλει. Να σας πω ένα παράδειγμα, αν μου επιτρέπετε. Όταν φτιάξαμε στο iMed το application για την παρακολούθηση του ιού, μέσα σε λίγες ώρες μπήκανε πάνω από 150.000 άνθρωποι, γιατί θέλανε να μάθουν τη γεωγραφική διασπορά του COVID. Μέσα σε λιγότερο από ένα μήνα, πάνω από 2,5 εκατομμύρια άνθρωποι θέλανε να δουν τα στατιστικά στοιχεία σε σχέση με αυτόν τον ιό. Οπότε η ποιότητα και η επένδυση στο δημοσιογραφικό περιεχόμενο είναι πια μονόδρομος. Και νομίζω ότι η μετά-COVID εποχή, θέλω να πιστεύω, δηλαδή δεν είμαι και μάντης, θέλω να πιστεύω ότι στη μετά-COVID εποχή αυτό θα γίνει κανόνας. Δηλαδή τα μέσα θα πρέπει να επενδύουν σε άρθρα όπως ήταν του New Yorker που διάβασες ή του... Έχεις νομίζω στείλει, Θανάση, κάποιες κάρτες που μπορούμε να δούμε αναφορικά με την πορεία του ιού και την προσπάθεια καταγραφής που έχουμε κάνει ως iMed, ως ο πρώτος και ο μοναδικός μη κερδοσκοπικός δημοσιογραφικός οργανισμός που λειτουργούμε και ως δίκτυο ουσιαστικά δημοσιογράφων και όχι ως ένα μέσο ή με όρους εσωστρέφειας, εν πάση περιπτώσει. Οπότε μπορούμε να δούμε αν είναι έτοιμος και ο χάρτης. Μπορούμε να δούμε και της Ελλάδας. Μπορούμε να ξεκινήσουμε με της Ελλάδας το χάρτη, να δούμε και ποια είναι με βάση τα νέα στοιχεία η τωρινή κατάσταση. Η σημερινή δηλαδή, σύμφωνα με τη σημερινή ενημέρωση. Αυτό είναι το application καταρχάς που έχουμε φτιάξει. Είναι στη διεύθυνση lab.imed.com/COVID-19. Τώρα βλέπουμε τη γεωγραφική κατανομή των θανάτων ανά την Ελλάδα, ανά νομό. Σήμερα ο κ. Τσιόδρας ανακοίνωσε 2.576 κρούσματα, συν 10 δηλαδή από χθες, έναν θάνατο παραπάνω από χθες, 139 θανάτους και 41 διασωληνωμένους. Στον κόσμο έχουμε πάνω από 3 εκατομμύρια κρούσματα και περισσότερους από 219.000 θανάτους. Επίσης, σε αυτό το application έχουμε προσπαθήσει να κάνουμε μια αυτοματοποιημένη αλλά αρκετά ποιοτική, οπωσδήποτε, στατιστική ανάλυση των δεδομένων που λαμβάνουμε, όσα είναι διαθέσιμα στην Ελλάδα, και μπορεί κάποιος μπαίνοντας εκεί και πατώντας το κουμπί στατιστικά να συγκρίνει την πορεία της Ελλάδος σε σχέση με άλλες χώρες και γενικά να δει πώς πάει, ποια είναι η κατάσταση αυτή τη στιγμή στη χώρα. Αυτό έχει αξία τώρα, θα έχει αξία και στο μέλλον. Τώρα τελειώνει η πρώτη φάση της πανδημίας. Έρχονται και οι επόμενες φάσεις. Και ο κόσμος ενδιαφέρεται πάρα πολύ για τέτοιου είδους ενημέρωση. Εμείς το δημοσιεύσαμε αυτό το application και οι άλλοι δημοσιογράφοι το κάνανε embed στα άρθρα τους, έτσι. Το δώσαμε δωρεάν δηλαδή, με Creative Commons άδεια χρήση σε όλους. Η αλήθεια είναι τώρα, επειδή την έχουμε δουλέψει μαζί την πορεία όλου αυτού του υλικού, όχι με την εξειδίκευση. Την εξειδίκευση βεβαίως την έχει το lab του iMed και οι συνάδελφοι που ειδικεύονται στην ανάλυση δεδομένων. Αλλά με σκοπό το να προσπαθήσουμε να δημιουργήσουμε αυτό το χώρο που λέμε ότι δεν υπάρχει, εννοώ σε βαθμό που θα ήταν αποτελεσματικός, έτσι, και όχι ως μια μεμονωμένη περίπτωση, η ανάλυση των δεδομένων για να μπορέσουμε να καταλάβουμε τι συμβαίνει. Θα μπορούσε να πει κάποιος, και επαναλαμβάνω, κάνω τον αντίλογο σε όσους πιστεύουμε στα δεδομένα και στην αξία αυτών, αλλά θα μπορούσε να πει κάποιος ότι εν μέσω πανδημίας και εν μέσω μιας κρίσης που είναι και πάρα πολλά πράγματα πάρα πολύ ρευστά και πρέπει να δοθούν και πολύ σαφές, ξεκάθαρες και απλές οδηγίες στον κόσμο, έτσι ώστε να μην υπάρξει πανικός, περαιτέρω ανησυχία κτλ. Δεν είναι η ώρα για πιο αναλυτικά ή για επιμέρους ποιοτικά στοιχεία, γιατί περισσότερο θα πανικοβάλλουν παρά θα ενημερώσουν. Και αυτό δεν το διατυπώνω μόνο έτσι προσωπικά, αυτό το ακούμε πολλές φορές και ως επίσημη απάντηση. Εγώ συμφωνώ εντελώς με αυτό. Δεν συμφωνώ με αυτό. Εγώ πιστεύω ότι τα πιο αναλυτικά στοιχεία δεν θα πανικοβάλλουν.
Να σας πω ένα παράδειγμα. Η επιβάρηση το ΜΕΘ έφτασε 41% στην Ελλάδα. Στο υψηλότερο σημείο τους. Νομίζω τόσο είναι, Θανάση, έτσι, γύρω στο 41-42%. Κάπου υψηλότερο. Επειδή είχαμε κάνει και κάποιες συζητήσεις προκαταρκτικές, έχει δίκιο ο Θανάσης ότι ο αριθμός εκείνων που ασθένησαν και εισήχθησαν θα ήταν και αυτό ένα ενδεικτικό στοιχείο, γιατί θα βλέπεις στο flow από αυτούς που μπαίνουν πριν από τις ΜΕΘ, ας πούμε, στο νοσοκομείο, καταλήγουν στις ΜΕΘ. Βέβαια εκεί υπάρχουν διάφορα στατιστικά προβλήματα. Για παράδειγμα, τι γίνεται όταν βγαίνει από τη ΜΕΘ και ξαναμπαίνει στο κανονικό κρεβάτι. Γιατί ο καλύτερος δείκτης είναι πώς νοσηλεύονται, Τάσο. Ναι, σωστό είναι αυτό. Αλλά αυτοί μπορεί να τον μετράγανε 2 φορές αυτόν τον άνθρωπο. Δηλαδή τον ίδιο άνθρωπο να τον είχες πριν μπει στη ΜΕΘ, να μπαίνει στη ΜΕΘ και να βγαίνει από τη ΜΕΘ για να ξαναγυρίσει στο κανονικό κρεβάτι και να τον μετράγανε 2 φορές. Όχι, εγώ δεν αναφέρομαι πόσοι νοσηλεύονται στη ΜΕΘ, πόσοι μπαίνουν στο νοσοκομείο για τον COVID. Όχι στη ΜΕΘ, γιατί στη ΜΕΘ υπάρχει και ένας άλλος παράγοντας που έχει να κάνει με την ηλικία του πληθυσμού της Ελλάδας. Οπότε γίνεται λίγο πιο περίπλοκο. Ένα στοιχείο το οποίο δεν δημοσιεύεται στην Ελλάδα είναι πόσοι μπαίνουν στο νοσοκομείο, για παράδειγμα. Ένα ποιοτικό χαρακτηριστικό για να δούμε την πορεία. Απλώς επειδή εγώ είδα κάποιες περιπτώσεις ανθρώπων, πραγματικές περιπτώσεις, όχι τα νούμερα, που φεύγαν από το κρεβάτι το κανονικό και πηγαίναν στο κρεβάτι της ΜΕΘ. Και κάποιοι από αυτούς μετά ξαναγυρνάγανε στο κρεβάτι το κανονικό όταν η κατάσταση τους εξελισσόταν ομαλά. Και έβλεπα και τις καταγραφές. Δεν ήταν πάντα οι καταγραφές αυτές που ανταποκρινόντουσαν σε αυτή την κυκλοφορία μας στο νοσοκομείο. Δηλαδή υπάρχει ένα πρόβλημα γενικά με την ποιότητα των στατιστικών που κρατάνε τα νοσοκομεία μας. Και δεν έχουν πάντα σχέση με αυτόν που παραλαμβάνει τα στοιχεία. Έχουν σχέση και με αυτόν που τα συλλέγει πρωτογενώς. Δηλαδή το νοσοκομείο δεν έχει μάθει να δουλεύει με αυτόν τον τρόπο. Ή πολλά νοσοκομεία, όχι όλα, αλλά πολλά νοσοκομεία δεν έχουν μάθει να δουλεύουν με αυτόν τον τρόπο. Για μένα πάντως προσωπικά είναι θέμα και πολιτικής απόφασης, γιατί οι γιατροί έχουν πάει στην ιατρική, ξέρουν τι σημαίνει επιδημιολογία, ξέρουν πώς να διαβάζουν, πώς να κρατούν τα στοιχεία. Αν αποφασίσει το κράτος να κρατά σωστά στατιστικά στοιχεία, για παράδειγμα τώρα για τον COVID, και το κυριότερο ακόμα να τα δώσει στους άλλους επιστήμονες, στους δημοσιογράφους, να τα κάνει ανοιχτά όπως το κάνουν σε όλο τον κόσμο, τότε νομίζω ότι θα έχουμε την καλύτερη εικόνα για την πανδημία. Γιατί τώρα αυτό που κάνουμε είναι περιμένουμε δυστυχώς έναν επιστήμονα να μας πει πώς θα πάμε. Ενώ θα έπρεπε μόνοι μας να έχουμε τα διαθέσιμα στοιχεία για να διακριβώσουμε και μόνοι μας ότι πράγματι τα πάμε καλά. Είμαστε τυχεροί. Πάμε πολύ καλά. Τι θα συνέβαινε άμα δεν πηγαίναμε καλά όμως? Θα μπορούσαμε να βρούμε τι πήγε στραβά? Το δικαίωμα στην ενημέρωση, στην πλήρη ενημέρωση. Ό,τι στοιχείο δηλαδή υπάρχει, γιατί σαφώς η δουλειά του δημοσιογράφου είναι να ερευνά και να κάνει το ρεπορτάζ και να ψάχνει, να μην τα έχει όλα έτοιμα στο πιάτο. Υπάρχει όμως και το δικαίωμα πρόσβασης στα δεδομένα τα οποία είναι εθνικά και αφορούν όλους. Δεδομένου ότι υπάρχουν πολλές συνεχείς αλλαγές στις οδηγίες, διαβάζω ένα ερώτημα που έχει έρθει. Ναι, μήπως θα υπάρχει η αντίστοιχη και πολύ σοβαρότερη σύγχυση και για το εμβόλιο, δεδομένου ότι δίνουν πιθανότητες για κυκλοφορία και εφαρμογή από το φθινόπωρο, ενώ χρειάζεται τουλάχιστον 5ετής δοκιμή? Ιωάννα. Καταρχάς, όποιος λέει ότι θα έχουμε εμβόλιο το φθινόπωρο δεν ξέρει τι λέει. Τελεία. Δεν νομίζω ότι υπάρχει άνθρωπος που ισχυρίζεται τέτοιο πράγμα και είναι σοβαρός. Λοιπόν, να πούμε κάτι. Ακόμα κι αν έχουμε ένα εμβόλιο έτοιμο τώρα για δοκιμή, οι κλασικές δοκιμές γίνονται ως εξής. Εμβολιάζω αφού εξετάσω στην πρώτη φάση ότι είναι ασφαλές. Στη δεύτερη και στην τρίτη φάση εμβολιάζω χιλιάδες ανθρώπους και τους χωρίζω σε 2 ομάδες. Οι μεν παίρνουν το κανονικό εμβόλιο, οι άλλοι παίρνουν ένα εικονικό εμβόλιο. Και τους αφήνω αυτούς τους ανθρώπους να κυκλοφορήσουν ελεύθεροι. Και μετρώ μετά πόσοι από αυτούς νόσησαν και πόσοι όχι. Πόσοι δηλαδή, πόσο πιο προστατευμένοι ήταν αυτοί που εμβολιάστηκαν. Αυτός είναι ο ηθικός τρόπος για να ελέγξω ένα εμβόλιο. Γι' αυτό και τα εμβόλια παίρνουν και 5 και 10 χρόνια να μελετηθούν. Τώρα, υπάρχει ένα ολόκληρο κίνημα εθελοντών που κινητοποιήθηκε από κάποιον βεβαίως, που λέει ότι εγώ προσφέρομαι να δοκιμάσω, να γίνω πειραματόζωο, να δοκιμαστεί το εμβόλιο, και για να το κάνουμε γρήγορα δέχομαι να κάνω το εξής. Να μου δώσετε το εμβόλιο, να περιμένουμε λίγο χρόνο και μετά να μου χορηγήσετε τον ιό,
Δηλαδή να μεμολύνεται επί τούτου για να δούμε το αποτέλεσμα. Δεν ξέρω κατά πόσο αυτό το κίνημα θα γίνει, δηλαδή συζητιέται αυτή τη στιγμή, χρειάζεται να γίνουν πράγματα γρήγορα, κατά πόσο είναι ηθικό να γίνει αυτό δεν είμαι σίγουρη, γιατί είδαμε ότι μπορεί να υπάρξουν, μπορεί να προτιμάει ας πούμε ή να είναι πιο ευάλωτοι οι άνθρωποι κάποιας ηλικίας, αλλά δεν είναι κανείς, πώς να το πω, με ασπίδα 100% προστατευμένος από τον ιό. Και πολλοί νεότεροι άνθρωποι έχουν πεθάνει και αυτό δεν το ξέρουμε. Και γυρνάω σε αυτό που είπα πριν. Γιατί δεν ξέρουμε πολλά, σχεδόν τίποτα, για την αλληλεπίδρασή του με το νοσοποιητικό μας σύστημα. Δηλαδή, τι κάνει το νοσοποιητικό σύστημα των σχεδόν μισών ανθρώπων, 40% να το περνάνε στο πόδι. Τι κάνει τι δεν κάνει ή δεν ξέρω πώς ξεγελάει το νοσοποιητικό σύστημα των υπολείπων και έχει φτάσει πια και ξέρω εγώ στους πνεύμονες και έχει καταστρέψει το επιθύλιο και ξαφνικά έχω δύσπνοια. Και τι συμβαίνει και κάποιοι νέοι και μια χαρά υγιείς μέχρι χτες υπεραντιδρούν και ξαφνικά πεθαίνουν όχι από τον ίδιο τον ιό αλλά από την αντίδραση του νοσοποιητικού συστήματος στον ιό. Όσο υπάρχουν αυτά τα αναπάντητα ερωτήματα, εγώ δεν νομίζω ότι θα έχουμε εμβόλιο και πιστεύω ότι καλά θα κάνουμε και δεν θα έχουμε, γιατί δεν θέλω να χορηγηθεί ένα εμβόλιο τόσο μαζικά, γιατί θα το πάρουν παντού και να σκοτώνει το εμβόλιο περισσότερο από τον ιό εν τέλει, ας πούμε. Δεν το θέλουμε αυτό το πράγμα. Δηλαδή, προτιμώ να αργήσει, αν με ρωτάς, και να είναι ένα ασφαλές και αποτελεσματικό κατά το δυνατόν. Πάντως δεν κρατάω μεγάλο καλάθι για το εμβόλιο. Οι θεραπείες ίσως να είναι γρηγορότερες, σίγουρα θα είναι γρηγορότερες και ελπίζω να είναι και αποτελεσματικές. Ξέρω ότι όλοι θέλουν ευχάριστα νέα και λυπάμαι που δεν το... Αλλά ας μην περιμένουμε εμβόλιο το φθινόπωρο, θα είναι διάψευση των προσδοκιών. Ακούμε πολύ μεγάλη προσοχή όλοι μας αυτό το οποίο λες και το επαναλαμβάνεις, Ιωάννα, και ειδικά στο όνομα του εμβολίου ακούμε και παρακολουθούμε πολλά κιόλας διεθνώς. Θέλω σε αυτό το σημείο να δούμε συνάδελφοί μας δημοσιογράφοι από το χώρο ευρύτερα, είτε δηλαδή δουλεύουν, εργάζονται αυτή τη στιγμή σε παραδοσιακά μέσα όπως λέμε, δηλαδή τηλεόραση, κανάλια, εφημερίδες, ραδιόφωνα, ιστοσελίδες, είτε συνάδελφοι οι οποίοι είναι freelancers, είτε δουλεύουν ως ανταποκριτές για διεθνή πρακτορία και μέσα, δημοσιογράφοι όμως στην ιδιότητά τους, στην επαγγελματική. Τους ζήτησε η ομάδα του IMED για την ακρίβεια, ακριβώς επειδή λειτουργεί, και το ανέφερα και πριν, όχι ως ένας κλειστός χώρος αλλά ως ένα δίκτυο δημοσιογράφων που έχουν έδρα και στην Ελλάδα μεταξύ άλλων σημείων ανά τον κόσμο. Τους ζητήθηκε να μας στείλουν από τα σπίτια τους, μαγνητοσκοπώντας το δικό τους ερώτημα από τον υπολογιστή τους και την κάμερά τους, αν είχαν δηλαδή τη δυνατότητα είτε να θέσουν αυτό το ερώτημα ποιο θα ήταν, είτε αυτό το οποίο τους απασχολεί περισσότερο δημοσιογραφικά γύρω από την πανδημία. Νομίζω ότι αξίζει να τους παρακολουθήσουμε, όχι γιατί μπορούμε να δώσουμε απαντήσεις, απλά γιατί νομίζω ότι οφείλουμε να θέσουμε όσο το δυνατόν περισσότερα ερωτήματα για να τα έχουμε και εμείς στο πίσω μέρος του μυαλού μας αργότερα, αύριο, μεθαύριο, όταν θα ενημερωνόμαστε και θα παίρνουμε την κάθε πληροφορία που μας έρχεται. Για την πανδημία μαθαίνουμε βήμα-βήμα την πορεία των επιστημονικών ευρημάτων. Δεν έχει απαντηθεί το βασικό ερώτημα. Πώς ξεκίνησε και πότε θα τελειώσει. Γιατί χρειάστηκαν τόσο σκληρά μέτρα στην καθημερινότητά μας και ένα παγκόσμιο lockdown στην οικονομία, προκειμένου να αντιμετωπιστεί αυτή η ασθένεια, με αποτέλεσμα να μένει χώρος να αναπτύσσονται θεωρίες συνωμοσίας ακόμη και σε mainstream media. Κατά πόσο υπάρχουν μέθοδοι εποπτείας τέτοιοι, ώστε να μπορέσουν να προβλέψουν την επόμενη πανδημία και έτσι να αντιμετωπιστεί πιο άμεσα πριν εξαπλωθεί. Πόσο θα διαρκέσει και ποιο θα είναι το κόστος για όλο αυτό. Τι πρέπει να θυσιάσουμε για να συνεχίσουμε να ζούμε. Πότε ξανανοίγει και ποιος. Τα μαγαζιά και ποιου μεγέθους. Τα σχολεία, τα εστιατόρια, τα θέατρα. Και με τον τουρισμό τι γίνεται.
Τι χάθηκε? Η κυβέρνηση λέει ότι χρειάζονται 1 εκατομμύριο τεστ ώστε να βγούμε στην επόμενη μέρα χωρίς μέτρα. Όμως δεν έχει απαντηθεί πώς θα αποκτηθούν αυτά και κυρίως σε τι χρονικό διάστημα. Κατά πόσο πρέπει να χρησιμοποιούμε μάσκες και γάντια ή όχι. Πώς η αποχή από διαγνωστικές εξετάσεις, καθώς και ο περιορισμός της ροής ασθενών από τα νοσοκομεία, θα επηρεάσει την πορεία της υγείας ανθρώπων που αντιμετωπίζουν άλλα χρόνια προβλήματα. Ποιες είναι οι ψυχολογικές επιπτώσεις της πανδημίας σε παιδιά, εφήβους και οικογένειες χωρίς κανένα δίχτυ ασφαλείας. Ποιος υποπτεύει, με τι κριτήρια και σε πόσο χρονικό διάστημα θα δοθούν οι δωρεές στο Εθνικό Σύστημα Υγείας. Σίγουρα υπάρχει θολό τοπίο σε ό,τι έχει να κάνει με τα πρωτόκολλα του ΠΟΗ. Φάνηκε να είναι αγκυλωμένο σε αυτά. Γιατί δεν αξιολόγησε έγκαιρα τον κίνδυνο της τεράστιας διασποράς στην Ευρώπη, προτείνοντας άμεσα κλείσιμο των συνόρων. A pandemic has been very much predicted, yet most governments seemed to be totally unprepared when it came. How come? I think journalists should scrutinize the policies that have prevented this preparedness. Προσωπικά δεδομένα, ελευθερίες, δικαιώματα και ασφάλεια. Τι διακυβεύεται και τι θα είναι διαφορετικό στη μετά τον κορονοϊό εποχή. Λόγω του COVID-19, πολλές κυβερνήσεις εφαρμόζουν νόμους που παραβιάζουν τα ανθρώπινα και πολιτικά δικαιώματα. Μετά το τέλος της πανδημίας, αυτοί οι νόμοι θα διατηρηθούν και κατά πόσο θα επηρεάσουν το επίπεδο της δημοκρατίας σε παγκόσμια κλίμακα. Τι προηγούμενο δημιουργεί η επιλογή του κοινωνικού καλού versus των ατομικών ελευθεριών. Κατά πόσο η πανδημία του κορονοϊού θα επηρεάσει το Green Deal και τις προσπάθειες να δομηθούν οι ευρωπαϊκές οικονομίες στις αρχές της πράσινης ανάπτυξης. Δηλαδή, θα πάμε πιο γρήγορα σε βιώσιμες οικονομίες ή όλο αυτό θα επηρεάσει αρνητικά το πέρασμα στην πράσινη ανάπτυξη. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα θέλω να ευχαριστήσω όλους τους συναδέλφους που ανταποκρίθηκαν σε αυτό το κάλεσμα, γιατί ήταν μια σκέψη που μας ήρθε αυθόρμητα, ενώ με την ομάδα των διαλόγων επεξεργαζόμασταν έτσι τη θεματολογία που έχουμε ξεδιπλώσει κάτω από την εποχή αυτή του κορονοϊού, ενώ σε αποκλειστικά και μόνο online περιβάλλον, και συναντήσαμε έτσι το IMED, που είμαστε και μαζί και ανεξάρτητοι ταυτόχρονα, ως έναν οργανισμό τον οποίο έχουμε ιδρύσει. Είμαστε μια δημοσιογραφική ομάδα με αποκλειστική δωρεά του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος. Ωστόσο, δουλεύοντας ανεξάρτητα, γυρίσαμε σε όλους αυτούς τους συναδέλφους με τους οποίους ούτως ή άλλως δραστηριοποιηθήκαμε και κινητοποιηθήκαμε όλο αυτό το διάστημα από τα σπίτια μας. Είδαμε τελικά ότι μπορούμε να κινητοποιηθούμε και να προβληματιστούμε κυρίως. Οπότε τους ευχαριστώ πάρα πολύ και προσωπικά και εκ μέρους όλων μας που ανταποκρίθηκαν. Αυτό δείχνει όχι μόνο ότι ανταποκρίθηκαν γιατί ήθελαν να εμφανιστούν στους διαλόγους, αλλά γιατί υπάρχουν αναπάντητα ερωτήματα και υπάρχει και η αίσθηση ότι αρκετά από αυτά δεν θα απαντηθούν κιόλας. Και σίγουρα δεν νομίζω ότι μπορεί κανείς να το απαντήσει στην παρούσα φάση, και είναι τόσο το εύρος των ερωτημάτων, τόσο μεγάλο. Είναι πραγματικά... Μερικές φορές τα ερωτήματα απλά πρέπει να τίθενται βέβαια κιόλας. Δηλαδή πρέπει να τα θέσουμε, ναι, και από μόνα τους αυτά δίνει το στίγμα. Εγώ από τα ερωτήματα που τέθηκαν, καλά, υπάρχουν πολλά από τα οποία δεν ξέρω να τα απαντήσω ή δεν έχω τις γνώσεις, αλλά το αγαπημένο μου ερώτημα είναι αυτό που έθεσε η συνάδελφος από την Νορβηγία. Γιατί ενώ ξέραν ότι υπήρχε πανδημία, αντέδρασαν οι ευρωπαϊκές κυβερνήσεις τόσο αργά. Εδώ υπάρχει και ένα μυστικό της επιτυχίας, ας πούμε, της χώρας μας. Η χώρα μας, δεν το λένε αυτό οι αρμόδιοι, δεν έδειξε εμπιστοσύνη στα notifications του ΠΟΗ. Δηλαδή δεν άκουσε τον ΠΟΗ. Είναι, Ιωάννα, μια υπόθεση εργασίας. Κρατάω σημειώσεις, βλέπεις. Έχω συζητήσει με μερικούς ανθρώπους που πήγαν σε αυτές τις συναντήσεις, για παράδειγμα στην Κοπενχάγη, για παράδειγμα στις ενημερώσεις του ΠΟΗ. Όταν γύρισαν από αυτές τις συναντήσεις, σε ανύποπτο χρόνο, κάποιοι άνθρωποι που ήταν σε αντιπροσωπείες μου είπαν αυτοί κοιμούνται. Τόσο καλά. Βέβαια, προσπαθούσαν να κρύψουν και την κατάσταση στην Κίνα πριν, έτσι. Έτσι φαίνεται. Σύστημα παγκόσμιας διακυβέρνησης. Η Ελλάδα είναι μια από τις ευρωπαϊκές χώρες
που για πολλούς λόγους, όχι μόνο λόγω του, αν θέλετε, του κρατικού της μηχανισμού, λιγότερο λόγω του κρατικού της μηχανισμού, έχει πολύ καλές σχέσεις με πολλά segment της κινέζικης κοινωνίας. Πολλά διαφορετικά segment της κινέζικης κοινωνίας. Δηλαδή θα σας το πω επειδή το έδειξα πριν από μερικές εβδομάδες. Η Ελπέν, που είναι μια από τις μεγαλύτερες ελληνικές φαρμακοβιομηχανίες, εξαιτίας των ειδοποιήσεων των προμηθευτών της, σταμάτησε να βάζει κόσμο στο εργοστάσιό της στις 10 Φεβρουαρίου. Απαγόρευσε επισκέπτες να μπαίνουν στο εργοστάσιό της. Μάλιστα. Γιατί οι άνθρωποι υπάρχουν εμπορευόμενοι, υπάρχουν εφοπλιστές, υπάρχουν κανάλια πολλά επικοινωνίες με την Κίνα. Μην ξεχνάτε πόσα υλικά ήρθαν στην Ελλάδα που δεν τα έφερε το κράτος, αλλά τα φέραν κάποιοι άλλοι. Αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι έχουν πρωτογενή πληροφόρηση από την Κίνα. Μαθαίνανε τι γινόταν στην Κίνα, έτσι. Ίσως να το μαθαίνανε και πιο γρήγορα από τον ΠΟΕ. Σας θυμίζω ότι στο πρώτο report του ECDC, με βάση την ενημέρωση του ΠΟΕ, νομίζω ήταν 15 Ιανουαρίου, έλεγε ότι there is no enough evidence of human to human transmission. Το θυμάμαι αυτό, Τάσο. Μου είχε κάνει τρομερή εντύπωση 15 Γενάρη με όλους αυτούς. Δηλαδή και χωρίς να υπάρχει ζώο στην πουθενά αλλού. Ήταν τρομερό. Αυτή η ανακοίνωση νομίζω ότι έχει στοιχειώσει τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας. Δηλαδή πιστεύω ότι εξαιτίας αυτής της ανακοίνωσης μπορεί να αλλάξει ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας. Έχει στοιχειώσει τις ζωές πολιτικών στη Δύση το τελευταίο διάστημα. Όμως κάτι. Δεν νομίζω ότι φταίει μόνο ένα ερώτημα που έχει έρθει για τον Τάσο. Ναι, Ιωάννα, έλα. Λέω, δεν νομίζω ότι φταίει μόνο ο ΠΟΗ στην παρούσα φάση. Νομίζω ότι γενικώς είχαμε συνηθίσει με το SARS και το MERS να θεωρούμε ότι υπάρχουν κάτι επιδημίες ασιατικές, ρε παιδί μου. Ενώ η θεωρία στην επιδημιολογία λέει ότι, παιδιά, περιμένετε μια ζωονόσο θα ενσκύψει. Σήμερα, αύριο, δεν ξέρουμε το πότε, αλλά η σιγουριά ότι θα ενσκύψει και με δεδομένο το ότι η αύξηση του πληθυσμού και η καταστροφή των οικοσυστημάτων μας έχει φέρει σε επαφή με ζώα που δεν ερχόμασταν σε επαφή. Δεν είχε καμία δουλειά η νυχτερίδα να κατέβει να έρθει κοντά μας, ας πούμε. Όλα αυτά συνηγορούν υπέρ της άποψης ότι, παιδιά, οι ζωονόσοι θα έρθουν. Λοιπόν, το ότι εμείς θεωρούσαμε ότι φτηνά την γλιτώσαμε το SARS, φτηνά και με το MERS, αυτό θα γίνεται, βρε παιδί μου, θα είναι εκεί στην Ασία. Βλέπετε όμως ότι δεν. Νομίζω ότι έχει και μία τέτοια παράμετρο. Και το θέμα είναι αν λειτουργήσαν και μηχανισμοί όμως. Θα παίξει ρόλο και για τις πολιτικές της επόμενης μέρας αυτή, έτσι. Ό,τι έγινε. Θέλω να θυμίσω κάτι που εμείς οι παλιότεροι το θυμόμαστε. Το 1986, όταν έγινε το ατύχημα του Τσερνομπίλ, το μάθαμε από τη Σουηδία που μέτρησε υψηλά ποσοστά ραδιενέργειας. Σωστά. Τώρα, όταν ξέσπασε ο κορονοϊός στην Κίνα, το μάθαμε από την Ταϊβάν, που δεν είναι μέλος του ΠΟΕ, γιατί αυτή έκανε notify τον ΠΟΕ, της οποίας δεν είναι μέλος, ξαναλέω. Έτσι, και στη συνέχεια 2-24 ώρα αργότερα ειδοποίησαν οι Κινέζοι τον ΠΟΕ ότι υπάρχει ένας ιός και δεν ξέρω εγώ τι κλπ. Όταν είχαν βρει τα Ταϊβανέζοι τους άλλους στο αεροδρόμιο, γιατί υπάρχουν πολλοί άνθρωποι στην Ταϊβάν που δουλεύουν στην Βουχάν και γυρνάγανε στη χώρα τους. Δεν γνωρίζουμε πότε ενημερώθηκε ακόμα ο ΠΟΕ. Νομίζω ότι είναι κάτι που θα μάθουμε στα επόμενα χρόνια μέσα από τη δημοσιογραφική έρευνα. Δεν υπάρχει διαφάνεια αυτή τη στιγμή. Μιλάμε για τους Ευρωπαίους όμως τώρα. Οι Ευρωπαίοι στην αρχή πραγματικά την υπόθεση δεν την είχαν πάρει στα σοβαρά. Για πολλούς λόγους. Άλλοι γιατί δεν θέλαν να την πάρουν στα σοβαρά. Άλλοι γιατί πιστεύαν ότι δεν χρειάζεται να θυσιάσεις τόσο πολύ την οικονομία. Ρωτάει ο Γιάννης ο Αδαμίδης από το Sky, ας πούμε, γιατί έπρεπε να γίνουν όλα αυτά. Όταν φτάσει η χιονοστιβάδα στην πλατφόρμα του καφενείου, τρέχεις για να μην σε πλακώσει χιονοστιβάδα πλέον. Δεν κάθισε να δεις τι έκανες λάθος εκείνη την ώρα. Λοιπόν, οι Ευρωπαίοι πιάστηκαν κάπως έτσι. Δηλαδή, όλα γίνανε μετά στην Ιταλία στην Ευρώπη. Δεν περίμενε κανείς ότι στην Ιταλία θα πεθάνουν όλοι αυτοί οι άνθρωποι. Οι Ιταλοί χάσανε ένα μήνα, τώρα το ξέρουμε. Και τώρα το ξέρουν και αυτοί. Αλλά χάσανε ένα μήνα. Θέλαν να κάνουν την έκθεση. Κάνα την έκθεση. Αλλά αυτό είχε ένα τίμημα. Οι Αυστριακοί θέλαν να κάνουν τα sport d'hiver. Τα κάναν τα sport d'hiver, αλλά είχε αυτό ένα τίμημα. Την αντίθετη άποψη την ακούμε, θεωρείτε, και το ερώτημα είναι προς τους τρεις.
Θέλω να πω ότι βλέπουμε ποια είναι η κυρίαρχη άποψη των επιστημόνων κατ' επέκταση και των όσων μεταδίδουν την ενημέρωση και την πληροφορία, ότι ναι, δεν γνωρίζουμε πολλά για αυτό τον ιό, αλλά πρέπει να πάμε σε lockdown, πρέπει να κινητοποιηθούμε για ένα διάστημα για να προστατευτούμε. Και υπάρχουν κάποιες φωνές οι οποίες είτε βρίσκουν έδαφος είτε κυκλοφορούν έτσι λίγο κάπως με πιο υπόγειο τρόπο, αν θέλετε, επίσης επιστημόνων που λένε ότι δεν υπάρχει χειρότερο από το να κλείσει σχολεία, για παράδειγμα, γιατί δεν κάνει τον κύκλο του ο ιός. Εγώ δεν θέλω να μπούμε σε μια συζήτηση εμείς τώρα δημοσιογράφοι και να πούμε ποιο είναι το σωστό. Ρωτάω αν είναι σωστό να ακούς μόνο το ένα ή να βάζεις στο τραπέζι όλες τις προσεγγίσεις για ένα τέτοιο θέμα κιόλας. Δεν ξέρω, ίσως και αυτό είναι μια παράμετρος. Νομίζω ότι πρέπει να τα ακούς όλα, αλλά το είπα και στις μεταξύ μας συζητήσεις. Εγώ δεν πιστεύω στην αντικειμενικότητα ούτε των δημοσιογράφων ούτε κανενός άλλου. Είμαστε όλοι υποκείμενα της παιδείας μας, των εμπειριών μας αν μπορεί κανείς αυτό να το συνειδητοποιεί και να λέει εδώ τι ζούμε, ας το βάλω σε λογικά πλαίσια αυτό που ζω. Λοιπόν, αυτό που ζούμε τώρα είναι ένα πείραμα παγκόσμιο πραγματικά που θα δώσει πάρα πολλά δεδομένα για το μέλλον. Αλλά δεν μπορείς το πείραμα αυτό να το κατευθύνεις και ούτε είναι σωστό να το κατευθύνεις με τέτοιο βαθμό άγνοιας. Τι εννοώ? Είναι πολύ πιθανό αν αφήναμε τα σχολεία να ήταν πολύ καλύτερα τα πράγματα. Ναι, αλλά δεν έχω καμία βεβαιότητα ότι θα ήταν καλύτερα. Και σε κοινωνίες όπως η ελληνική, που το παιδάκι που γυρνάει θα πάρει αγκαλίτσα τη γιαγιά που το κρατάει, γιατί ξέρουμε πως είμαστε στην Ελλάδα, και ξαφνικά μετά από λίγο η γιαγιά θα αρρωστήσει, δεν ξέρω. Δηλαδή νομίζω ότι εδώ το σκεπτικό ήταν πάντοτε να κάνουμε το λιγότερο κακό με βάση αυτά που ξέρουμε. Έχει έρθει ένα ερώτημα προς εσένα, ναι, Ιωάννα, σε αυτό το οποίο λες. Τι θα σημαίνει αυτό? Και λέει, οδεύουμε προς ανοσία της αγέλης με το σταδιακό άνοιγμα της οικονομίας. Οδεύουμε σε αυτή την συνθήκη. Τι θα σημαίνει αυτό? Εάν τα ανοιχτά επιστημονικά δεδομένα διευκολύνουν την παραγωγή υπολογιστικών μοντέλων που θα μειώσουν το ρίσκο των ανθρώπων που θα λάβουν μέρος σε πειράματα και θα επιταχύνουν τη διαδικασία ή όχι? Καταρχάς, για να πούμε κάτι για την ανοσία της αγέλης. Για να επιτευχθεί η ανοσία της αγέλης σε έναν πληθυσμό χρειάζεται το 65 με 70% του πληθυσμού να έχει αντισώματα και αυτά να έχουν την ικανότητα να εξουδετερώσουν τον ιό, να είναι και μιας κάποιας ποιότητας. Επουδενή σε ένα μήνα και σε 2 δεν πρόκειται να έχουμε ανοσία της αγέλης. Για να γινόταν αυτό θα έπρεπε να έχουμε μολυνθεί όλοι μαζικά, να έχουμε πάθει δηλαδή φαινόμενα χειρότερα της Ιταλίας. Τώρα, τι λέει? Τα ανοιχτά επιστημονικά, την παραγωγή υπολογιστικών μοντέλων θα μειώσουν το ρίσκο των ανθρώπων. Δύσκολο να το πει κανείς αυτό. Ελπίζει κανείς ότι οι άνθρωποι που δέχονται να λάβουν μέρος στις κλινικές δοκιμές εμβολίων επιλέγονται με το σωστά, γιατί δεν αρκεί να πάνε από «Γεια σας, εγώ θέλω να γίνω πειραματόζωο για το εμβόλιο», θα περνούν μια επιλογή και νομίζω η μεγάλη συζήτηση τώρα είναι αυτή η επιλογή με τι κριτήρια θα γίνει. Τα μοντέλα πάντα βοηθούν, αλλά τα μοντέλα, όπως λέει και κάποιος, και θα σας πω και ποιος, τον έχουμε στο Science την ερχόμενη εβδομάδα, λέγεται Γιώργος Μπαρμπαστάτης, είναι μηχανολόγος μηχανικός στο MIT και κάνουν ακριβώς αυτού του είδους τα μοντέλα και μάλιστα χρησιμοποιούν και νευρονικά δίκτυα. Τα μοντέλα τα εκπαιδεύουν. Τα μοντέλα εκπαιδεύονται με ό,τι γνώση, εντός εισαγωγικών, πληροφορία τα ταΐσεις. Άρα δεν μπορούμε από τα μοντέλα να περιμένουμε πολλά πράγματα εάν δεν έχουμε πρώτα να τους δώσουμε την πληροφορία. Και έρχομαι τώρα στην έλλειψη πληροφορίας. Θανάση, σε είδα που σου άρεσε αυτό που είπα. Ναι, γιατί είναι το μεγάλο ζητούμενο το οποίο πρέπει να μας απασχολήσει όλους τους δημοσιογράφους. Είναι όλα αυτά τα μοντέλα, όλες οι αποφάσεις, οι πολιτικές που λαμβάνονται αυτή τη στιγμή σε όλα τα κράτη στηρίζονται σε κάποια τέτοιου τύπου μαθηματικά μοντέλα πρόβλεψης, μοντέλα μηχανικής μάθησης κτλ.
θεωρώ ότι οφείλουν όλες οι κυβερνήσεις, και η ελληνική και όλες οι κυβερνήσεις, να δώσουν ανοιχτά στη δημοσιότητα όλα τα μοντέλα τα οποία χρησιμοποιούν για να λάβουν αυτές τις αποφάσεις. Θεωρώ ότι είναι κορυφαίο ζήτημα αυτή τη στιγμή και θα είναι και στο μέλλον. Τι μοντέλα χρησιμοποιούν, ώστε να έχουμε τη δυνατότητα και οι άλλοι επιστήμονες να τα ελέγξουν και να τα βελτιώσουν, ώστε να μπορέσουν να αποδείξουν στον κόσμο ότι οι αποφάσεις που λαμβάνονται με βάση κάποια επιστημονικά δεδομένα και όχι κάποια πολιτικά παιχνίδια. Είναι η διαφάνεια αυτή τη στιγμή στη διαχείριση της πανδημίας, είναι κορυφαίο ζήτημα για μένα, όχι μόνο προσωπικά. Θεωρώ ότι όλοι οι δημοσιογράφοι θα πέσουμε μπροστά σε αυτή την ιστορία, όπως και η διαφάνεια, Τάσο, στην οικονομική διαχείριση της πανδημίας. Αυτό ήταν ένα ερώτημα που ήθελα να θέσω. Τα πόσο έχουμε και αυτή την όψη του νομίσματος ή θα αρχίσουμε τώρα σιγά σιγά να τη βλέπουμε? Υπάρχει ένα ερώτημα που τέθηκε σε μένα πριν για το αν πιστεύω τα στοιχεία του ΕΟΔΗ. Νομίζω ότι έχω απαντήσει σε έναν βαθμό σε αυτό. Όταν έθεσα το ερώτημα του under-reporting σε κάποιον αξιωματούχο του Υπουργείου Υγείας πριν 1,5 μήνα και του λέω δεν μπορεί να έχεις 4% θνητότητα, δεν έχεις 4% θνητότητα με αυτά τα νούμερα, έχεις μικρότερη θνητότητα, άρα ο παρανομαστής σου σε σχέση με το πώς νόσησαν είναι λάθος. Τσακωθήκαμε βέβαια σε αυτό το σημείο. Μετά από μερικές μέρες είπε ο Τσιόδρας ότι μπορεί να είναι δεκαπλάσιο το νούμερο, δεν ξέρω αν το θυμάστε αυτό. Πάρα πολύ καλά, η αλήθεια είναι, για να λέμε του στραβού το δίκιο, ότι δεν υπάρχει ευρωπαϊκή χώρα, ακόμα και η Γερμανία με αυτά τα τεστ που κάνει, που έχει the record straight. Δηλαδή σήμερα αρρωστήσαν σε ένα σφαγείο στη Γερμανία, βρέθηκαν 200 θετικοί. Αυτοί δεν αρρωστήσαν σήμερα και χθες άρρωστοι ήταν. Και προχθές άρρωστοι ήταν. Χθες άδειασε ένα γυροκομείο στο Βερολίνο με 150 θετικούς. Ούτε αυτούς τους είχαν πάρει χαμπάρι. Έτσι. Δηλαδή, μα γι' αυτό το λόγο, Ρετάσο, δεν είναι και ο αριθμός των κρουσμάτων, δεν λέει και τίποτα, έτσι. Ναι. Σε κάτι τέτοιους χώρους πιθανόν να έχουμε και εμείς προβλήματα, τα οποία τα βρούμε αργότερα. Άρα, τα είχαμε στο κρανίδι. Όταν έχεις αυτό το ερώτημα, μου είχε πει αυτός ο αξιωματούχος, έχεις δίκιο για τα κρούσματα, αλλά οι νεκροί δεν λένε ψέματα. Σωστά. Οι νεκροί είναι νεκροί. Άρα ας αναλογιστούμε όλοι μας τι μας καθυλώνει κάθε μέρα και πού είναι το νόημα. Αυτό λοιπόν είναι ένα επιχείρημα που όσο και αν έχω κάποια ερωτηματικά πρέπει να το ακούσω. Γιατί έχει κάτι αυτό το επιχείρημα. Σωστά. Έτσι. Μάλιστα υπάρχει και μια από την ανάποδη ότι έχει 1-3 εγκεφαλικά και έχει και υποκείμενο στεφανιαίο και Πάρκινσον και πεθαίνει με κορονοϊό. Πέθανε από εσάς. Η στατιστική γράφεται ότι πέθανε από κορονοϊό. Δεν πέθανε από κορονοϊό, πέθανε με κορονοϊό. Αυτό το από και το με είναι στα υποκείμενα νοσήματα. Μα έβγαλαν οι New York Times και ο Economist μια πολύ σημαντική έρευνα, την οποία την ακολούθησαν και οι Financial Times, όπου ελέγξαν τους θανάτους των προηγούμενων ετών σε σχέση με αυτούς τώρα και βλέπουν ότι είναι πολλαπλάσιοι οι θάνατοι τώρα. Οπότε και ο δείκτης των θανάτων από κορονοϊό δεν είναι ο καλύτερος που έχουμε αυτή τη στιγμή, γιατί είναι hard fact, όπως λέει και ο κύριος Τσιόδρας. Αλλά δεν ξέρουμε ακόμα πολλά πράγματα. Το θέμα είναι όμως να τεθούν αυτά τα ερωτήματα κατά τη γνώμη μου και να πιέσουμε ώστε να λάβουμε όσο το δυνατόν περισσότερες απαντήσεις και περισσότερα δεδομένα, ώστε να μπορέσουμε να τα αξιολογήσουμε. Υπάρχει ένα ερώτημα που διακόπτω, που συνδέεται με αυτό που έχει σχέση με τα τεστ που έδειξε ο Θανάσης. Το ερώτημα είναι για τα τεστ. Άσο, συγγνώμη. Απλά για να το βάλω και να το ρωτήσετε και να το απαντήσετε συνολικά. Καλησπέρα σας. Γιατί δεν γίνεται συζήτηση για την έλλειψη τεστ στην Ελλάδα? Στη Βρετανία, λέει, στοχεύουν στο να κάνουν 100.000 τεστ την ημέρα. Στην Ελλάδα, από αυτά που βλέπω, γίνονται 1.500 την ημέρα και προχθές 3.000. Γίνεται μεγάλη συζήτηση για την έλλειψη του τεστ. Δεν είναι αλήθεια ότι δεν γίνεται. Ίσως να γίνεται και η λάθος συζήτηση για την έλλειψη του τεστ. Γιατί για παράδειγμα στη Γερμανία που την ξέρω λίγο καλύτερα γίνονται πάρα πολλά τεστ, διότι πάρα πολλοί ιδιωτικοί φορείς που μπορούν να κάνουν τεστ τους έχει δοθεί το καλώς έχει από την κυβέρνηση και κάνουν τεστ. Έχουν πιστοποιηθεί και κάνουν σαν τρελή τεστ. Λεφτά θέλουν να βγάλουν. Έτσι. Και πληρώνονται αντίστοιχα από τα ταμεία. Εδώ πέρα υπάρχουν δύο απαντήσεις σε αυτό το πράγμα. Η μία απάντηση είναι ότι δεν έχουμε τρόπο να τους πιστοποιήσουμε και δεν είναι πάντα σόι όλοι αυτοί που είναι εκεί έξω.
Αλλά υπάρχουν και μερικά άλλα θέματα που τίθενται, όπως για παράδειγμα έχω ακούσει πολλές φορές τον πρώην βουλευτή τον Κώστα τον Παριώτα να μου λέει αυτό το πράγμα, ότι υπάρχουν κάποιοι στο χώρο των τεστ που έχουν τα τιμάρια τους, ας πούμε, και δεν θέλουν να αφήσουν άλλους να μπουν μέσα. Πάντως στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή, εάν δείτε τα νούμερα που έδωσε ο Σκέρτος χθες για την επάνωδο στην κανονικότητα, προβλέπεται, είναι μια υποσημείωση, ένας αστερίσκος είναι, Θανάση, και εγώ στην αρχή δεν τον πρόσεξα. Προβλέπεται ένας θηριώδης αριθμός τεστ για την επόμενη περίοδο. 38.000 το μήνα μόνο PCR στο γενικό πληθυσμό, εκτός από τους κλειστούς πληθυσμούς και εκτός από τα τεστ αντισωμάτων. Το πρόβλημα είναι που θα τα βρούμε αυτά. Ναι, αλλά είναι ο μόνος τρόπος για να επανέλθει οποιαδήποτε κανονικότητα, είναι ο μόνος τρόπος. Τα τεστ. Γιατί όμως, δεν συμφωνώ σε αυτό. Γιατί να είναι ο μόνος τρόπος? Ένα αρνητικό τεστ σήμερα δεν σημαίνει ότι αύριο είμαι πάλι αρνητική. Δεν μπορεί κάθε μέρα να εξετάσει πριν βγεις από την πόρτα. Δεν μπορεί να βοηθήσει ένα τεστ. Θέλω να πω, και είναι πολύ μεγάλη συζήτηση βέβαια, αλλά μας απασχολεί όλους. Ένα τεστ τι μπορεί να σου δείξει σήμερα για τα επόμενα 5 λεπτά κιόλας? Δηλαδή κάνω το τεστ και βγαίνω και κολλάω δυνητικά. Καταρχάς ξεκινάμε με το ότι όλοι πρέπει να συμπεριφερόμαστε σαν να είμαστε θετικοί. Το θετικό τεστ σημαίνει ότι θα απομονώσουμε καλύτερα το άτομο και το περιβάλλον του, ώστε να μην μολύνουν ταυτόχρονα πάρα πολύ περισσότερο κόσμο. Σε αυτό είναι η αξία, έγκυται η αξία. Όλοι είμαστε θετικοί αυτή τη στιγμή και όταν βγούμε έξω θεωρητικά είμαστε θετικοί. Εγώ φοβάμαι πολύ την άνεση αυτού που θα πάρει αρνητικό τεστ για τη συμπεριφορά του. Δηλαδή θέλει εκπαίδευση να αντιληφθεί κανείς ότι αρνητικός τώρα δεν σημαίνει τίποτα. Πολλό δε μάλλον που μπορεί μέχρι να πάρω την απάντηση να είμαι ήδη θετικός, γιατί δεν την παίρνεις και αμέσως, αν δεν το κάνουμε, δεν είναι ταχύ το τεστ. Λοιπόν, 3 μέρες μετά ή 2 μέρες ή και 1 μέρα μπορεί να έχω συμπτώματα. Δηλαδή να ήμουν αρνητική. Μα και το είδαμε αυτό και σε κάποια περιστατικά δεν το είδαμε αυτό. Να έχουν διαγνωστεί αρχικά, να έχουν βγει αρνητικοί στο τεστ και στο δεύτερο που για κάποιο λόγο τους επαναλήφθηκε να ασθενείς, που ασθένησαν τελικά καταγεγραμμένα κρούσματα, να έχουν βγει θετικοί. Είδαμε, λέει, άλλο ερώτημα, έρευνα της Ευρωπαϊκής Ένωσης κατά της παραπληροφόρησης. Παρακαλώ πολύ, αν μπορούμε να το δούμε, να πιάνετε, να έχει μαλακώσει τα ευρήματα για την Κίνα. Κάτι που έκανε έξαλλες στις Ηνωμένες Πολιτείες. Πώς πιστεύετε ότι θα παίξει ρόλο η πληροφορία στο νέο μετά COVID γεωπολιτικό σκηνικό? Αυτό νομίζω είναι διάλογοι μόνο γι' αυτό πρέπει να γίνουν. Ναι, και εγώ. Και δεν είμαι η καταλληλότερη να απαντήσω. Οπότε... Τάσο, θέλεις ένα σχόλιο? Κάτι να απαντήσουμε. Δεν είμαι ειδικός στα γεωπολιτικά, αλλά... όχι, έτσι μια αίσθηση προφανώς. Οι Κινέζοι, η αλήθεια είναι ότι κάνανε μια επίθεση γοητείας μετά την Ιταλία, μετά το ξέσπασμα στην Ιταλία, με τις διάφορες αποστολές, όπου ξέρουμε και από την ελληνική περίπτωση ότι δεν έφευγε μάσκα για την Κίνα, ακόμα και αν την έκλεινες από κινέζικη εταιρεία, αν δεν συμφωνούσε το Κινέζικο Υπουργείο Εξωτερικών. Δηλαδή ήταν ένας τρόπος για να κάνουν soft power διπλωματία οι Κινέζοι όλα αυτά τα προστατευτικά υλικά που στέλναν τις χώρες της Ευρώπης και τους ειδικούς. Μετά βγήκε η περίφημη ιστορία από το επίσημα μέσα που ελέγχει το Κινέζικο κράτος ότι είναι ένας κατασκευασμένος στην Αμερική ιός, τον οποίο δεν έκανε προσπάθεια να τον διαψεύσει το Κινέζικο κράτος στην Κίνα, όσο κυκλοφορούσε αυτό στην Κίνα. Υπήρξαν αυτά, όπως υπήρξαν και στη Γερμανία καταγγελίες δημοσίων υπαλλήλων ότι τους πλησίασαν οι Κινέζοι και προσπάθησαν να τους πείσουν ότι να γράψουν εκθέσεις που ήταν λιγότερο κριτικές για την Κίνα, ας το πούμε έτσι, στην αρχή της πανδημίας. Αλλά να σας πω κάτι, και οι δυτικές χώρες αυτό δεν θα έκαναν αν ξεκινούσε από αυτές τις πανδημίες. Δηλαδή κάπου πρέπει να βάλουμε και κάθε χώρα που κάνει διπλωματία προφανώς προσπαθεί να περιορίσει τις αρνητικές συνέπειες για την ίδια. Δηλαδή δεν είμαι τόσο σίγουρος ότι αυτή είναι μια ιστορία η οποία πρέπει να οδηγήσει σε περισσότερη αντιπαράθεση από ότι σε περισσότερη συνεργασία. Διότι εγώ διαβάζοντας τα χαρτιά των Κινέζων
τις δουλειές που έχουν κάνει, τις όποιες δουλειές έχουν κάνει, χωρίς να έχω το background της Ιωάννας Σουφλέρη, έμαθα πράγματα που είναι χρήσιμα για την Ευρώπη. Και τώρα που περνάμε στην επόμενη φάση, κάνουμε πράγματα που οι Κινέζοι τα κάνανε πρώτοι. Και όχι μόνο οι Κινέζοι, και οι άλλοι Ασιάτες. Μάλιστα οι άλλοι Ασιάτες είναι πιο δύσπιστοι απέναντι στους Κινέζους από ότι οι Ευρωπαίοι. Ίσως να τους ξέρουν καλύτερα. Αλλά θέλω να πω ότι δεν θα το βάζα τόσο πολύ σε αυτή τη βάση της αντιπαράθεσης, όσο περισσότερο στη βάση της συνεργασίας, ότι έχουμε να μάθουμε από εκεί κάποια πράγματα. Για το επόμενο ερώτημα θα παραπέμψω στους επόμενους διαλόγους. Ποια η γνώμη σας, λέει ο φίλος ή η φίλη, από το Facebook έχουμε λάβει αυτό το ερώτημα, για τις πρόσφατες δηλώσεις Σόιμπλε, που στην ουσία θεωρεί ότι η ανοσία της οικονομίας υπερτερεί της ανοσίας της αγέλης. Και λέω ότι στους επόμενους διαλόγους, γιατί σε 2 εβδομάδες, στις 13 δηλαδή Μαΐου, που είναι η επόμενη μας συνάντηση, γιατί εμείς με την μετά COVID ή κατά τη διάρκεια, για την ακρίβεια, COVID εποχή, γίναμε 2 φορές το μήνα, από εκεί που ήμασταν 1 φορά το μήνα οι διάλογοι, γιατί μας άνοιξε, τροφοδότησε τη σκέψη μας και έχει πολλαπλασιάσει τις ερωτήσεις μας όλη αυτή η κατάσταση, οπότε συναντιόμαστε διπλά. Και λέω λοιπόν ότι παραπέμπω στους επόμενους διαλόγους στις 13 Μαΐου, πάντα Τετάρτη 6:30 το απόγευμα, γιατί θα συζητήσουμε για την οικονομία. Θα συζητήσουμε μετά κορονοϊού εποχή οικονομία Ελλάδας, Ευρώπης, Αμερικής, πώς επηρεάζεται εκεί και από τις γεωπολιτικές σχέσεις μεταξύ και Αμερικής, Κίνας, η Ευρώπη και ο υπόλοιπος πλανήτης και ούτω καθεξής. Πριν προχωρήσουμε στο επόμενο ερώτημα, θέλω να δούμε ένα δεύτερο μέρος των δημοσιογράφων που είδαμε πριν και κάποιοι επιπλέον, οι οποίοι μας έστειλαν ένα ακόμα βίντεο, και αυτό θα είναι και το ερώτημά μου όταν επιστρέψουμε, λίγο πριν ολοκληρώσουμε τη σημερινή μας συνάντηση, προς τον Τάσο, την Ιωάννα και τον Θανάση. Πώς δηλαδή οι δημοσιογράφοι, που κανονικά, άσχετο αν λίγο έχουμε αλλάξει τους όρους, κανονικά όμως οι δημοσιογράφοι είναι εκεί έξω, δεν είναι εδώ μέσα. Οι δημοσιογράφοι βγαίνουν, μιλούν, συναντούν, γνωρίζουν, ψάχνουν, μετά βλέπουν από ποιον θα πάρουν συνέντευξη, με ποιο τρόπο, τι θα καταγράψουν, πού θα μαγνητοσκοπήσουν, έχουν αυτή την επαφή. Μαζί με όλα τα υπόλοιπα προβλήματα λοιπόν που είχαμε ως κλάδος, πάμε να δούμε τι γίνεται με τους προβληματισμούς γύρω από το επάγγελμά μας, από εμάς τους ίδιους, τους δημοσιογράφους δηλαδή, όχι για την επόμενη μέρα, για τη χθεσινή, τη σημερινή και την αυριανή. Σε μια περίοδο που η ανάγκη για έγκαιρη και έγκυρη ενημέρωση είναι πιο μεγάλη από ποτέ, ακούμε για εκπεριτροπή σε εργασία, για αναστολές συμβάσεων σε συναδέλφους δημοσιογράφους και τεχνικούς που εργάζονται στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, ενώ το εργασιακό μέλλον όλων μας είναι αβέβαιο μετά την καραντίνα. Ένα μεγάλο ερωτηματικό επίσης τίθεται και για το μέλλον των εφημερίδων, όπου η κυκλοφορία τους έχει καταποντιστεί εξαιτίας της ύπαρξης των περιοριστικών μέτρων, και το μεγάλο στοίχημα είναι αν θα υπάρχει επόμενη μέρα για αυτές. Ποιοι και πώς θα επιβιώσουν, δεδομένου πως η ποιοτική δημοσιογραφία κοστίζει. Αυτό όμως που νιώθω επίσης πολύ καθαρά είναι και την ευθύνη των αναγνωστών. Γιατί η ενημέρωση δεν εξαρτάται μόνο από τα μέσα, αλλά και από τους αναγνώστες και τις επιλογές τους. Εξαιτίας της κρίσης που προκάλεσε ο κορονοϊός, πολλά μίντια θα χάσουν από τα έσοδά τους και ενδέχεται στο μέλλον να πάρουν αποφάσεις που θα συνδέονται περισσότερο με την οικονομική επιβίωσή τους παρά με την ανεξαρτησία τους. Πώς εκτιμάτε, πώς αποτιμάτε και πώς προστατεύεται η δημοσιογραφία. Πώς εξασφαλίζεται ανεξάρτητη ενημέρωση στις ήδη επισφαλείς συνθήκες που εργάζονται οι δημοσιογράφοι. Ως ρεπόρτερ και άνθρωπο του πεδίου, αυτό που με ανησυχεί είναι το να γίνει η δημοσιογραφία ακόμα πιο αγκιστρωμένη στο γραφείο, να χάσουμε τη δυνατότητα της φυσικής επαφής με τους ανθρώπους και τις ιστορίες τους και να μην μπορούμε να αξιοποιήσουμε και τις 5 αισθήσεις στην αφήγηση μιας ιστορίας. Μια δημοσιογραφική έρευνα δεν μπορεί να βασιστεί μόνο σε τηλεφωνικές συνεντεύξεις. Χρειάζεται επιτόπια παρατήρηση και επαφή με πηγές. Ποιο θα είναι το μέλλον της αργής δημοσιογραφίας σε ένα περιβάλλον φόβου και έντονων περιορισμών. Είναι πολύ σημαντικό ο δημοσιογράφος εδώ στην Ελλάδα να ξαναβγεί στους δρόμους, έστω και κάτω από αυτές τις συνθήκες. Η κρίση του κορονοϊού έφερε στην επιφάνεια ξανά ένα βασικό πρόβλημα της ελληνικής δημοσιογραφίας. Την έλλειψη εξειδικευμένων δημοσιογράφων. Ανθρώπων που μπορούν να καταλάβουν επιστημονικά θέματα, να κατανοήσουν ιατρικούς όρους
και να τους εκλαϊκεύσουν στο ευρύ κοινό. Καλούμαστε τώρα με τον κορονοϊό να μιλήσουμε για πολύ συγκεκριμένα ιατρικά θέματα και υπάρχει πολύ μεγάλο πεδίο για λάθη που έχουν επιπτώσεις σε αυτούς που μας διαβάζουν και ακούνε. Μου έκανε εντύπωση το πόσο γρήγορα μερικοί συνάδελφοι, από την τηλεόραση κυρίως, μπήκαν στο ρόλο του κατήγορου. Του ανθρώπου που μαλώνει, ακόμη και όταν τα μέτρα τηρούνταν σε μεγάλο βαθμό. Αυτό που με προβληματίζει με τη δημοσιογραφία είναι ότι εξακολουθεί να μην αναπτύσσεται υγιώς και πάντα να υπερβάλλει. Με ανησυχεί ότι αναλύουμε υπερβολικά τα στοιχεία της πανδημίας και δεν ασχολούμαστε με άλλες ειδήσεις, οικονομικές ή πολιτικές από την Ελλάδα και τον υπόλοιπο κόσμο. Από την αρχή της πανδημίας στη χώρα μας, και ενώ το ιατρικό προσωπικό του ΕΣΥ φώναζε για τεράστιες ελλείψεις και ανετοιμότητα του συστήματος, η πλειοψηφία των ΜΜΕ το αγνοούσε. Το ίδιο έγινε και στην περίπτωση των voucher Σκόιλε Λυκίκου. Το να αγνοείς τόσο σοβαρά θέματα δείχνει πως η δημοσιογραφία στη χώρα μας σίγουρα περνάει κρίση. Ένα σχόλιο. 2-3. Αν μου επιτρέπετε, θεωρώ ότι είναι μια... Ποιος είναι, θα ήθελα να ακούσουμε και αυτό. Συγγνώμη, δεν άκουσα το ερώτημα, Άννα. Πέρα από το σχόλιο και τον δικό σας προβληματισμό, ποιος είναι? Θανάση, κάτι ξεκίνησες να λες. Θεωρώ ότι είναι μια ευκαιρία η δημοσιογραφία να ανακτήσει την αξιοπιστία της. Είναι πολύ σημαντικό ο κόσμος να καταφεύγει σε επίσημες πηγές που είναι οι δημοσιογράφοι για να ενημερωθούν και να μην ενημερώνονται από τα social media, γιατί αυτό το πράγμα μπορεί να θέσει σε κίνδυνο πια τη ζωή τους την ίδια. Στο Ιράν πέθαναν 300 άνθρωποι, στην Αμερική επίσης πάνε και πίνουν χλωρίνες. Είναι πολύ μεγάλη ευκαιρία και για την ελληνική δημοσιογραφία να ανακτήσει την αξιοπιστία της. Ωστόσο, ακόμα πιο σημαντικό από αυτό είναι σύσσωμοι όλοι οι δημοσιογράφοι να απαιτήσουμε διαφάνεια και στη διαχείριση της κρίσης και στην ανοιχτότητα των δεδομένων. Το θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό. Αυτή τη στιγμή έχουν αρθεί ρήτρες στην Ευρωπαϊκή Ένωση όπου οι προμήθειες γίνονται μέσω τηλεφώνου και όχι μόνο εδώ στην Ελλάδα, σε όλη την Ευρώπη. Πρέπει να πιέσουμε οι δημοσιογράφοι να δοθούν αυτά τα στοιχεία στη δημοσιότητα. Έχουμε καθήκον πια, γιατί χειριζόμαστε, η υπόθεση του κορονοϊού είναι ζήτημα ζωής και θανάτου και θα μας ακολουθεί ολόκληρη γενιά από εδώ και πέρα η διαχείρισή της. Είναι μια ευκαιρία να επανέλθει η ποιοτική δημοσιογραφία στο προσκήνιο και επίσης να πιέσουμε οι δημοσιογράφοι ώστε τα κονδύλια από το κράτος να στηρίζουν το περιεχόμενο, την ποιοτική δημοσιογραφία, να μην στηρίζουν καμπάνιες αλλά να στηρίζουν το περιεχόμενο, εάν είναι να βοηθούνται μέσα να παράγουν καλύτερο, ποιοτικότερο περιεχόμενο ώστε να μπορέσουμε να ενημερώνουμε καλύτερα τον κόσμο. Γιατί δυστυχώς το δημοσιογραφικό περιεχόμενο και το ποιοτικό δημοσιογραφικό περιεχόμενο είναι ακριβό, δεν είναι τόσο φθηνό. Αυτό προϋποθέτει κριτή. Και ποιος είναι αυτός που θα το κρίνει? Μου θύμισε την ώρα που μιλούσε ο Θανάσης, μου θύμισε μια παλιότερη συζήτηση που γινόταν σχετικά με τα κονδύλια των πανεπιστημίων. Που είχαμε την τάση στην Ελλάδα να τα μοιράζουμε όλα τα ερευνητικά ιδρύματα. Είμαστε 10, τα μοιράζουμε δια 10. Και κάποιες φωνές λέγανε όχι παιδιά, εμείς κάνουμε καλύτερη δουλειά. Ή whatever. Λοιπόν, το θέμα είναι ότι απαιτείται μια κρίση, μια ιεράρχηση. Ποιος είναι αυτός? Ποιο πολιτικό σύστημα είναι όριμο να αποφασίσει ότι μοιράζω τα χρήματα με βάση το ποιοτικό περιεχόμενο, έστω και αν το ποιοτικό περιεχόμενο είναι ενάντια στην πολιτική μου? Δηλαδή το βρίσκω πάρα πολύ δύσκολο. Βρίσκω ότι θα ήταν ιδανικές οι συνθήκες για να συμβαίνει αυτό, Θανάση, αλλά νομίζω ότι πιστεύω δηλαδή ότι πρέπει να απευθυνθούμε μόνο στους αναγνώστες. Γενικώς είμαι φύση δύσπιστη προς το κράτος, την πολιτεία, δεν ξέρω. Νομίζω ότι μόνο η ανάπτυξη σχέσης εμπιστοσύνης με το αναγνωστικό κοινό μπορεί να σε βοηθήσει να κρατηθείς και σε δυσκολότερες περιπτώσεις, δυσκολότερες περιόδους. Δεν ξέρω, δεν μπορώ να πιστέψω ότι θα υπάρξει βοήθεια στα μέσα. Κάποτε κάποιος που ασχολείται με αυτά μας είπε ότι ειδικά για τα site, ας πούμε, που νοιάζονται τόσο πολύ για τα κλικ, λοιπόν δεν πρέπει να σας νοιάζει το κλικ αλλά το clock.
η ώρα που μένει ο άλλος, όχι πόσες φορές περνάει για να σε δει. Νομίζω ότι άμα το βάλουμε όλο αυτό το στοίχημα, πόση ώρα περνάει κανείς να μας δει, να μας ακούσει, να μας διαβάσει αναλόγως του μέσου, νομίζω ότι θα πάνε καλύτερα τα πράγματα. Αλλά προφανώς δεν έχω πάρει όλα τα ερωτήματα που τέθησαν. Δύο παρατηρήσεις θέλω να κάνω εγώ. Η μία είναι ότι οι συνάδελφοι που έθεσαν πριν τα ερωτήματα είναι μερικοί από τους συναδέλφους που δεν σταμάτησαν να βγαίνουν έξω αυτούς τους 2 μήνες. Συναντηθήκαμε με αρκετούς στα μέρη που γινόταν η μάχη με τον ιό. Υπάρχουν και μερικοί που έχουν αρρωστήσει ανάμεσά τους. Και το να βγεις έξω και να φέρεις αυτή την πληροφορία σε αυτές τις συνθήκες, πολλές φορές χωρίς ακριβώς το μέσο για το οποίο δουλεύεις να ξέρει τι δυσκολίες περνάς, είναι κάτι πολύ ενθαρρυντικό, έτσι, και αυτό πρέπει να το ξέρουμε. Πολύ μεγάλη αλήθεια αυτό που λες. Πολλές φορές το μέσο να αγνοεί τις συνθήκες τις οποίες εσύ και οι συνάδελφοι εκτίθενται για να φέρουν το θέμα. Αλλά υπάρχει και ένα δεύτερο πράγμα που νομίζω η Ιωάννα θα το εκτιμήσει πάρα πολύ. Συνέβη κάτι περίεργο σε αυτούς τους 2 μήνες. Ξαφνικά είδαμε τον Ταβερναράκη να γράφει άρθρο στην Καθημερινή και να απαντάει σε έναν κάτοχο βραβείου Νόμπελ γιατί ο ιός δεν έχει παρασκευαστεί σε εργαστήριο. Και μάλιστα να έχει ολόκληρες σειρές του γενετικού υλικού του ιού τυπωμένο σε εφημερίδα. Δηλαδή υπήρχαν πάρα πολλοί άνθρωποι ειδικοί που παρόλο ότι δεν χρησιμοποιούν τα γενικά μέσα ενημέρωσης, δηλαδή οι περισσότεροι από αυτούς τους ανθρώπους, για να πούμε του στραβού του δίκαιου, μας περιφρονούν εμάς, γιατί ξέρουμε λίγα μπροστά. Ποιος είναι όμως ο Ταβερναράκης, γιατί δεν το ξέρουνε? Ο Ταβερναράκης είναι ένας από τους καλύτερους γενετιστές που έχουμε σε αυτή τη χώρα. Είναι διευθυντής στο ΙΤΕ, στο Ινστιτούτο Τεχνολογίας και Έρευνας της Κρήτης. Ναι. Λοιπόν, μπήκανε λοιπόν πάρα πολλοί και γράψανε, χρησιμοποίησαν ας πούμε τα συμβατικά μέσα, και πιστεύω ότι τα συμβατικά μέσα, ένας από τους λόγους, για να γυρίσω πριν στην έρευνα του Αριστοτέλειου, ένας από τους λόγους που τα συμβατικά μέσα ανέβασαν την αξιοπιστία τους ήταν ότι όταν ας πούμε το Κρήτη TV είχε τη μία μέρα τον Παυλάκη και την άλλη μέρα τον Ταβερναράκη, το Κρήτη TV, έτσι, όχι κάποιο εθνικό μέσο, φυσικά αυτό το πράγμα ανέβαζε την αξιοπιστία του. Και πολύ η συμμετοχή στα γενικά μέσα ενημέρωση αυτών των ανθρώπων, που ήταν κάτι που εγώ δεν το είχα ξαναδεί. Η Ιωάννα, ας πούμε, στο Science φιλοξενούσατε κάποιους τέτοιους ανθρώπους, ή ξέρω εγώ, μια εφημερίδα σαν την Καθημερινή φιλοξενούσε. Το Βήμα Καθημερινή είχαν κάποιους τέτοιους ανθρώπους, και η Εφημερίδα Συντακτών κατά καιρούς. Αλλά τόσοι πολλοί να μπαίνουν στα μέσα και να προσπαθούν να εξηγήσουν μέσα από τα μέσα τι ακριβώς συμβαίνει, αυτό εγώ στα 35 χρόνια που δουλεύω δεν το έχω ξαναδεί. Πάντως δεν είναι τυχαίο ότι ήταν στο Κρήτη TV, διότι το Ινστιτούτο εκεί έχει εκπαιδεύσει όλο τον πληθυσμό. Είναι ένα από τα πράγματα που είναι Βλέπουμε όλο το οικοσύστημα λοιπόν πώς λειτουργεί. Ναι, από τα παιδιά που πηγαίνουν και βλέπουν. Για να σταματήσει και αυτός ο μύθος, δίνουμε ό,τι ζητάει ο κόσμος. Ναι, ναι. Να σταματήσει λίγο αυτό το παραπλανητικό. Λοιπόν, έχουν έρθει πάρα πολλά ερωτήματα. Προφανώς διαβάζω αυτό το οποίο βλέπω τώρα σχετικά με την έγκυρη ποιοτική ενημέρωση στη Βρετανία. Ο κόσμος επιστρέφει στα παραδοσιακά αξιόπιστα μέσα ενημέρωσης όπως BBC, Guardian, Times. Στην Ελλάδα ποια είναι η τάση? Αποτυπώθηκε πριν από την έρευνα την οποία παρακολουθήσαμε. Πρέπει να πω ότι όλο το υλικό το οποίο έχουμε δείξει σήμερα θα διατίθεται αμέσως μετά την ολοκλήρωση της συζήτησής μας στο site των διαλόγων. Άρα μπορείτε να βρείτε και πέραν της συζήτησής μας αυτής καθεαυτής, όπως κάνουμε ούτως ή άλλως κάθε φορά, το βίντεο δηλαδή με όλη τη συζήτηση με τους συνομιλητές, μπορείτε να βρείτε και επιμέρους το κάθε υλικό και να βρείτε και το βίντεο και τις τοποθετήσεις και τις παρουσιάσεις, τα ευρήματα των ερευνών, οτιδήποτε δείξαμε. Ένα ερώτημα το οποίο πηγαίνω έρχεται αναπάντητο τόση ώρα. Facebook, να το υποβάλω επιτέλους, γιατί το έχω τουλάχιστον 5 φορές μπροστά μου, γιατί το Ραδιοτηλεοπτικό Συμβούλιο ως ανεξάρτητη αρχή δεν επενεύει άμεσα για να προστατεύσει τον πολίτη από τις επικίνδυνες υπερβολές των δημοσιογράφων. Οι πολίτες ήταν πιο έτοιμοι από ό,τι ήθελαν να το παρουσιάσουν. Ναι.
Εντάξει, τώρα το γιατί το Ραδιοτηλεοπτικό Συμβούλιο δεν επενεύει, προφανώς το Ραδιοτηλεοπτικό Συμβούλιο το ξέρει, οπότε θα άξιζε ίσως και ένα ερώτημα εκεί για να γίνει και ένα συγκεκριμένο ερώτημα για ποιο συγκεκριμένο θέμα. Και να έχουμε ελάχιστα δευτερόλεπτα. Πρέπει να ολοκληρώσουμε σιγά σιγά. Θανάση, αν έχεις την καλοσύνη, λίγο εν συντομία. Όχι, ότι οι δημοσιογράφοι βγήκαν πραγματικά με αυτοθεσία έξω στους δρόμους κατά τη διάρκεια της πανδημίας για να κάνουν ρεπορτάζ, είτε είναι σε τηλεόραση είτε σε εφημερίδες. Οπότε είναι σημαντικό. Δεν έμειναν μόνο μέσα στο σπίτι. Βγήκαν έξω, μπήκαν σε κίνδυνο και οι ίδιοι. Και τους αξίζει και να μπράβο όλους. Νομίζω το έδωσε το Reuters, αν δεν κάνω λάθος, με ένα σχετικό ευχαριστώ εχθές, αλλά εντάξει, κάπου είναι και η φύση της δουλειάς αυτή, για να μην γίνουμε και τελείως του γραφείου. Γιατί νομίζω είναι να γίνει είδος προς εξαφάνιση. Το IMED, επειδή έχει ιδιαίτερη παρουσία σε αυτούς τους διαλόγους, ακριβώς επειδή είναι η φύση του δημοσιογραφική και η συζήτησή μας περιστρέφεται σήμερα γύρω από την δημοσιογραφία, πώς η δημοσιογραφία παρακολουθεί την πανδημία, πώς παρακολουθούμε εμείς τη δημοσιογραφία εν μέσω πανδημίας και τελικά τι είδους πανδημία έχουμε ως προς τον ιό και ως προς την ενημέρωσή μας. Να πω ότι και εμείς ως οργανισμός μείναμε και είμαστε, ο καθένας από εμάς στα σπίτια μας, έτσι γίνονται οι συνδέσεις. Πρέπει να σας πω ότι είμαστε ένα πολύ μεγάλο δίκτυο πρώτα απ' όλα συνεργατών. Αυτή τη στιγμή είμαστε όλοι από τα σπίτια μας για να βγουν οι διάλογοι. Αναφέρομαι και σε τεχνικούς, αναφέρομαι και στην εταιρεία παραγωγής, αναφέρομαι και σε συναδέλφους, αναφέρομαι στους διερμηνείς που έχουμε, για όσους μας παρακολουθείτε και μας ακούτε από το αγγλικό κανάλι και ούτω καθεξής. Όλοι στα σπίτια μας είμαστε και στην όσο το δυνατόν μεγαλύτερη ασφάλειά μας αυτό το καιρό. Το θέμα είναι όμως να προβληματιζόμαστε και να θέτουμε ερωτήματα. Αυτό το οποίο ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι κάνουμε μέσω των διαλόγων, προσπαθούμε μάλλον να κάνουμε μέσω των διαλόγων και ελπίζουμε να το πετυχαίνουμε. Δηλαδή, όχι να δίνουμε απαντήσεις, αλλά να προσθέτουμε ερωτήματα και να μένουμε ξάγρυπνοι γύρω από το οτιδήποτε συμβαίνει και μας απασχολεί. Κάτι τέτοιο προσπαθήσαμε να κάνουμε και στο IMED, όντας δημοσιογράφοι, παρατηρώντας το πώς ακινητοποιηθήκαμε κι εμείς κάπως, αλλά από την άλλη η φύση μας είναι να καταγράφουμε όλο αυτό το οποίο συμβαίνει έξω. Εκεί έξω λοιπόν θελήσαμε να βρούμε εκείνους που είναι πρώτα απ' όλα έξω. Εκείνους που είναι έξω για να είμαστε εμείς μέσα, αλλά και εκείνους οι οποίοι είναι έξω γιατί δεν μπορούν να είναι μέσα ή δεν μπορούν να είναι εντελώς μέσα. Αναφέρομαι στις ευπαθείς ομάδες, στις κοινωνικά ευπαθείς ομάδες. Όσο καλά μέτρα προστασίας και αν έχουν από την πολιτεία ληφθεί, υπάρχει κόσμος εκεί έξω, γιατί δεν μπορεί να είναι πουθενά μέσα, άρα περισσότερο εκτεθειμένος σίγουρα από όλους εμάς που βρισκόμαστε στα σπίτια μας. Έτσι λοιπόν το ελάχιστο που μπορούσαμε να κάνουμε εμείς από τα σπίτια μας είναι να απευθύνουμε κάλεσμα σε δημοσιογράφους οι οποίοι είτε βρίσκονται εκεί έξω είτε ήθελαν να βρουν μια αφορμή για να βρεθούν επαγγελματικά ως δημοσιογράφοι, ως φωτορεπόρτερς, ως αρθρογράφοι, ως σκηνοθέτες εκεί έξω και να καταγράψουν όλους αυτούς τους ανθρώπους με στόχο όχι όλο αυτό το υλικό το οποίο είναι δημοσιογραφικό και δεν είναι ούτε καμπάνια ούτε διαφημιστικό, είναι δημοσιογραφικό. Όλο αυτό λοιπόν το υλικό όχι να μεταδοθεί μέσω κάποιου μέσου, αλλά απευθείας να βρεθεί στο δημόσιο χώρο, απευθείας να βρεθεί στις όποιες εξόδους έχουμε, είτε είμαστε από εκείνους που εργάζονται, είτε είμαστε από εκείνους που σιγά σιγά θα αρχίσουμε να βγαίνουμε έξω, να το συναντάμε, να το βλέπουμε και άρα να γνωρίζουμε όλους όσοι είμαστε παρόντες σε όλη αυτή την συνθήκη. Παρόντες λοιπόν είναι όσοι βρίσκονται στην πρώτη γραμμή, παρόντες είναι όσοι δεν βρίσκονται στην πρώτη γραμμή αλλά δεν μπορούν να είναι πλήρως ασφαλείς και παρόντες είμαστε και όλοι όσοι παρακολουθούμε. Παρόντες όμως πάνω απ' όλα είναι όσοι έχουν ασθενήσει και βέβαια μέσα σε αυτή την ιστορία είναι και εκείνοι οι οποίοι έχασαν τη ζωή τους. Λιγότεροι ή περισσότεροι, ανεξαρτήτως των αριθμών και της αξίας των αριθμών, για άλλους λόγους όπως συζητήσαμε. Ο καθένας είναι μια μοναδική ανθρώπινη ψυχή συμπολίτη μας. Έτσι λοιπόν αποφασίσαμε όλο αυτό το υλικό ως IMED, ως δημοσιογραφικός μη κερδοσκοπικός οργανισμός να το επικοινωνήσουμε στα πιο πολυσύχναστα εντός εισαγωγικών, γιατί δεν υπάρχουν πια πολυσύχναστα σημεία. Ποια είναι αυτά?
τα μέσα μαζικής μεταφοράς, είναι τα σούπερ μάρκετ, είναι τα νοσοκομεία, είναι άλλες πόλεις και όχι μόνο η Αθήνα, είναι η Θεσσαλονίκη, είναι η Πάτρα, είναι ο Βόλος, είναι η Κρήτη και άλλες οι οποίες θα ακολουθήσουν. Ξεκινήσαμε σήμερα λοιπόν, οπότε όσοι από εσάς και από εμάς βρίσκεστε ήδη έξω ή σιγά σιγά αρχίσετε να βγαίνετε έξω, γυρίστε γύρω σας και όταν θα τους δείτε θα καταλάβετε ότι είναι οι παρόντες όπως είστε και εσείς. Μπορούμε να πάρουμε μια πολύ μικρή εικόνα από αυτό το δημοσιογραφικό υλικό, το οποίο θα επαναλάβω ότι παρήχθη από την ενεργοποίηση ενός δικτύου δημοσιογράφων, οι οποίοι δουλεύουν σε διαφορετικά μέσα ο καθένας, είναι διαφορετικά προερχόμενοι, με διαφορετικό background, με διαφορετική πορεία, με διαφορετικά χρόνια εμπειρίας, με διαφορετικές ιδεολογίες, αλλά συνεργάστηκαν γιατί είναι παρόντες. Μπορούμε να δούμε ένα δείγμα των φωτογραφιών, παρακαλώ. Όπως είδατε, όσο είδατε, γιατί θα τα δείτε και θα τα δούμε όλοι μας εκεί έξω, είναι προφανώς γιατροί, αλλά μέσα στα νοσοκομεία δεν είναι μόνο γιατροί, είναι νοσηλευτές, είναι όμως τραπεζοκόμοι, που έρχονται μάλιστα και σε απευθείας επαφή και με τους δίσκους που μεταφέρουν του φαγητού. Είναι καθαριστές και καθαρίστριες, είναι άνθρωποι του Δήμου οι οποίοι καθαρίζουν, είναι άνθρωποι της καθαριότητας που περνάνε για να μαζέψουν κάθε μέρα τα σκουπίδια μας, είναι άνθρωποι που μεταφέρουν τις παραγγελίες, τα delivery, τα οποία αυξήθηκαν αυτό το διάστημα, είναι οι οδηγοί των μέσων μαζικής μεταφοράς, είναι τροχονόμοι. Είναι λοιπόν μια σειρά, είναι φαρμακοποιοί, θα δείτε και ανθρώπους που ανοίγουν καθημερινά το φούρνο για να πάρουμε ψωμί, είναι άνθρωποι οι οποίοι εργάζονται στην τροφοδοσία, είναι όλα αυτά που δεν έχω την αίσθηση ότι τους έχουμε χειροκροτήσει όλους, γιατί βγήκαμε να χειροκροτήσουμε, άμα βγούμε να χειροκροτήσουμε τουλάχιστον να τους θυμηθούμε όλους, γιατί η πρώτη γραμμή δεν έχει μόνο μία ειδικότητα. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για τη σημερινή σας παρουσία στους διαλόγους και για τη συζήτηση που είχαμε. Τάσο Στέλογλου, Ιωάννα Σουφλέρη, Θανάσης Τρομπούκης. Είμαστε συντονισμένοι για να παρακολουθήσουμε τη συνέχεια των ερευνών σου, Τάσο, την επόμενη Τρίτη, το επόμενο επεισόδιο. Ιωάννα, παρακολουθούμε στο Βήμα Science όλα τα νεότερα γύρω από τις τρέχουσες εξελίξεις που ούτως ή άλλως παρακολουθούμε όλοι. Ας παρακολουθήσουμε λοιπόν από όσους έχουν μια εξειδικευμένη γνώση. Θανάσης Τρομπούκης, σε ευχαριστώ πάρα πολύ Θανάση. Θα παρακολουθούμε όλα τα δεδομένα στο βαθμό που υπάρχουν βέβαια ή στο βαθμό που υπάρχουν διεθνώς για να μπορέσουμε να υπάρξουν και παραπάνω. Ας ευχηθούμε να μην είναι πια ευχή αυτό, αλλά αυτονόητο. Για να έχουμε όσο πληρέστερη εικόνα χρειάζεται, με προσοχή και πάντα με λίγη αμφιβολία. Έτσι, για να δίνεται και η συνέχεια. Είναι μια λέξη την οποία έχω δανειστεί από την Ιωάννα, πρέπει να πω, η λέξη αμφιβολία στα δεδομένα όταν παρατίθενται, γιατί μόνο έτσι υπάρχει συνέχεια. Η επόμενη μας συνάντηση των διαλόγων, πάντα σε περιβάλλον διαδικτυακό, όπως βλέπετε, την Τετάρτη 13 Μαΐου. Στις 6:30 το απόγευμα θα είμαστε εδώ για να συζητήσουμε τα της οικονομίας. Είμαστε όλοι παρόντες με τον ένα με τον άλλο τρόπο. Παραμένουμε λοιπόν παρόντες. Σας αποχαιρετούμε και θα κλείσουμε μαζί με ένα βίντεο που νομίζω μας αφορά όλους. Είναι είτε εικόνες που βλέπουμε όλοι, σίγουρα είναι άνθρωποι που μας εξυπηρετούν και μας διευκολύνουν τις υπηρεσίες τους καθημερινά, ή είμαστε εμείς οι ίδιοι, όσοι δηλαδή ήδη βρίσκονται σε αυτές τις θέσεις εργασίας. Καλή συνέχεια σε όλους, καλή δύναμη, τα λέμε σε 2 εβδομάδες από τώρα. Γεια σας.